Καλησπέρα. Είμαστε από το αυτόνομο ραδιόφωνο Ιωαννίνων. Το Σάββατο 8 Δεκέμβρη του 2012 ηχογραφήθηκε η βιβλιοπαρουσίαση με θέμα «Το ποδόσφαιρο στην Αφρική. Σύγκρουση, συμφιλίωση και συνύπαρξη». Η εισήγηση έγινε από τον Σωτήρη Αλεξάνδρου, εκδότη των Απρόβλεπτων Εκδόσεων, και έγινε στον αυτοδιαχειριζόμενο κοινωνικό χώρο Ιωαννίνων. Λοιπόν, καλησπέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση πρώτα απ' όλα. Και είναι ότι είναι η πρώτη φορά που γίνεται παρουσίαση αυτό του βιβλίου, ας πούμε, από τότε που έχει βγει. Δεν έχει ξανά κάπως ενδιαφερθεί κάποιος άλλος, ας πούμε, για το συγκεκριμένο βιβλίο. Σε αντίθεση, ας πούμε, με τα άλλα δύο που είναι έτσι πιο, ας το πούμε, εμπορικά σε εισαγωγικά, ξέρω εγώ, πιο πιασάρικα, σωστός, που έχουν γίνει. Είναι το φαινόμενο των Ούλτρα στην Ιταλία και ένα μυθιστόρημα που λέγεται Φουριόζη του Νάνι Μπαλεστρίνη, ας πούμε, που βγήκε πρόσφατα, ας πούμε. Λόγω θεματολογίας έτσι είναι πιο πιασάρικα, ας πούμε, και έχουν γίνει κάποιες παρουσιάσεις. Αυτό είναι η πρώτη φορά. Και είναι η αλήθεια ότι είναι και η πρώτη φορά, ας πούμε, που μπαίνω και εγώ σε διαδικασία, ας πούμε, παρουσίασης, ας πούμε, ενός βιβλίου που έχω κάνει, ας πούμε, κάπως την έκδοση, ας πούμε, δηλαδή χωρίς να είναι κάποιος συντελεστής, ας πούμε, του βιβλίου, είτε αυτό είναι μεταφραστής, είτε είναι, ας πούμε, ξέρω εγώ, κάποιος συγγραφέας. Παρ' όλα αυτά, επειδή είναι το πρώτο βιβλίο, ας πούμε, των Απρόβλεπτων Εκδόσεων, ας πούμε, και εντάξει, έχω και εγώ έτσι ένα συναισθηματικό δέσιμο, ας πούμε, μαζί του. Παρόλο που το θέμα είναι έτσι λίγο παράξενο, ας πούμε, και κάπως εξωτικό, ας πούμε, για την Αφρική, που εντάξει, δεν υπάρχει και τόσο, ας πούμε, μεγάλο ενδιαφέρον, ας πούμε, για το τι γίνεται, ας πούμε, σε αυτή την Ήπειρο, και ειδικά, ας πούμε, και για το ποδόσφαιρο. Τέλος πάντων, ο στόχος, ας πούμε, αυτού του βιβλίου ήταν να εκδοθεί λίγο πριν το Μουντιάλ, ας πούμε, του 2010, για να μπορεί κάποιος, ας πούμε, να έχει μια εικόνα, ας πούμε, του τι τέλος πάντων σημαίνει το ποδόσφαιρο στην Αφρική, από τη στιγμή που θα γινόταν και ένα Μουντιάλ εκεί, ας πούμε. Πέρα δηλαδή από τα σούπερ, ας πούμε, έτσι, κυριλαία γήπεδα που φτιάξανε, ας πούμε, τα λεφτά που διαθέσανε για να διοργανωθεί το Μουντιάλ, υπάρχει ένας ολόκληρος κόσμος πίσω από τη βιτρίνα που λέμε, ας πούμε, που ασχολείται με το ποδόσφαιρο και στην Νότια Αφρική, ας πούμε, αλλά και σε άλλες χώρες, ας πούμε, της Αφρικής, που κανείς δεν ενδιαφέρεται, ας πούμε, φυσικά, και κανείς, ας πούμε, δεν ξέρει, ας πούμε, και την ιστορία που κρύβεται πίσω από την ανάπτυξη, ας πούμε, του ποδοσφαίρου, ας πούμε, σε αυτές τις χώρες. Αυτό δεν έγινε ποτέ, αλήθεια είναι, και βγήκε ουσιαστικά ένα χρόνο μετά το Μουντιάλ, βγήκε το 2011. Έγινε ένας αρκετά κακός προγραμματισμός, ας πούμε, αλλά τέλος πάντων, παρόλα αυτά έχει μια σημασία, ας πούμε, να βγει για όποιον τον ενδιαφέρει, ας πούμε, κάπως να ασχοληθεί με το θέμα. Ένας δεύτερος λόγος ήταν ότι τα τελευταία χρόνια έχει ενταθεί πάρα πολύ οι αγορές, ας πούμε, ποδοσφαιριστών και ιδίως πιτσιρικάδων από τις χώρες της Αφρικής, κυρίως, ας πούμε, προς ευρωπαϊκές ομάδες, αλλά και τις υπόλοιπες χώρες, ας πούμε, παγκοσμίως, ειδικά, ας πούμε, Αμερική και λιγότερο Ασία, κυρίως στην Ευρώπη. Ήταν μια αγορά δηλαδή που τα τελευταία χρόνια άνοιξε κάπως, ας πούμε, στη φάση ότι θέλουμε να βρούμε νέα ταλέντα από πιτσιρικάδες από τις χώρες της Αφρικής που έχουν, ας πούμε, ταχύτητα, δύναμη και διάφορα χαρακτηριστικά που αρμόζαν, ας πούμε, στις νέες τάσεις του ευρωπαϊκού ποδοσφαίρου. Και έτσι ήταν ένας από τους λόγους όταν το είχα εντοπίσει κάπως αυτό το βιβλίο, ας πούμε, στα αγγλικά, που είναι το πρωτότυπο. Και επειδή έχει μέσα και ένα κεφάλαιο που αναφέρεται αρκετά αναλυτικά στο πώς λειτουργεί όλη αυτή η φάση, ας πούμε, το πώς φτιάχνονται κάποια δίκτυα, ας πούμε, από επιχειρηματίες, ατζέντιδες, μανατζαρέους διάφορους, ας πούμε, προκειμένου να προσπαθήσουν να φέρουν με όσο το δυνατόν χαμηλότερο κόστος πιτσιρικάδες, ας πούμε, παίκτες ταλέντα στην Ευρώπη, σε ευρωπαϊκά κάμπς, ας πούμε, να παίξουν και να γίνει μετά η εκαθάριση ποιοι θα προωθηθούν, ας πούμε, στις ομάδες, ας πούμε, στις βασικές, ποιοι θα μείνουν στα τσικό και ποιοι θα εξαφανιστούν, ας πούμε, θα τους αγνοήσουν, ας πούμε, τελείως, ας πούμε, και θα προσπαθήσουν να βρουν μόνοι τους την τύχη τους. Σε σχέση με αυτό το κομμάτι, ας πούμε, θέλω να, εντάξει, πριν επεκταθούμε και συνολικότερα στο βιβλίο, θα σας διαβάσω ένα απόσπασμα σε σχέση με μια βιωματική ιστορία ενός πιτσιρικά, ας πούμε, 16 χρονών, που είναι από το Καμερούν, είναι από το Καμερούν και τέλος πάντων διηγείται κάπως πώς
από το Καμερούν πήγε στην Ευρώπη και ποια ήταν η τύχη του σε σχέση, ας πούμε, με το άθλημα που γούσταρε να ασχοληθεί με το ποδόσφαιρο. Λοιπόν, λέει, το 1996 ο Τζίκι, μόλις 16 χρονών, ήταν ένας χαρισματικός σκόρερ, εγγεγραμμένος στο πρόγραμμα εκπαίδευσης νέων της Ολυμπίκ της Μβολή, της μεγαλύτερης ομάδας της Γιαουντέ, της πρωτεύουσας της γενέτειράς του το Καμερούν. Ονειρευόταν το ευρωπαϊκό ποδόσφαιρο, όπου τα στάδια είναι όμορφα, οι στολές είναι πάντα ολοκένουργιες και τους παίκτες τους φροντίζουν, τους κανακεύουν και τους προσέχουν. Αυτό θέλαμε όλοι, λέει ο ίδιος. Ξένοι ανιχνευτές ταλέντων επισκέπταν συχνά την ομάδα και κάθε αγόρι εκεί ευχόταν να έρθει η σειρά του. Η σειρά του Τζίκι ήρθε γρήγορα. Του έκανε πρόταση η γαλλική ομάδα Μοντπελιέ. Ο Τζίκι δεν την είχε ακούσει ποτέ, πήρε όμως το αεροπορικό εισιτήριο που του πρόσφεραν. Τον έβαλαν σε ένα άνετο ξενοδοχείο, ξεκίνησε αμέσως προπονήσεις και συνέχισε το σχολείο όπως απαιτούσε ο γαλλικός νόμος. Δεν πληρωνόταν, είχε όμως ό,τι χρειαζόταν. Μέσα σε ένα μήνα είχε ήδη αρχίσει ο εφιάλτης. Αφού τον εντόπισε η βελική Γάνδη, ομάδα πρώτης κατηγορίας, του προσφέρθηκε επαγγελματικό συμβόλαιο, κάτι αδύνατο στη Γαλλία όπου απαγορεύεται να γίνει επαγγελματίας ποδοσφαιριστής αν είσαι ανήλικος. Ο Τζίκι ταξίδεψε για τη Γάνδη με τρίμηνη βίζα και συμμετείχε στις προπονήσεις για ένα μήνα χωρίς ποτέ να πληρωθεί γι' αυτό. Μου είπαν ότι θα έπρεπε να περιμένω, να είμαι υπομονετικός και ότι υπήρχαν κάποια μικροπροβλήματα που έπρεπε να τακτοποιηθούν, λέει ο ίδιος. Περίμενα λοιπόν. 2 μήνες μετά, η Μοντπελιέ δεν μπορούσε πια να περιμένει άλλο και τον ενημέρωσαν ότι δεν χρειαζόταν πλέον τις υπηρεσίες του. Μια εβδομάδα αργότερα το ίδιο έκανε και η Γάνδη. Ο Τζίκι, χωρίς να έχει κλείσει ακόμα τα 17, βρέθηκε μόνο σε μια ξένη χώρα, χωρίς καν χρήματα για να πληρώσει το εισιτήριο της επιστροφής στην πατρίδα του. Μέσα σε λίγες εβδομάδες θα έλυγε και η βίζα του. Σύντομα θα γινόταν ένας παράνομος μετανάστης στη χώρα. Ευτυχώς το ταλέντο του δεν πέρασε απαρατήρητο. Μια ομάδα τρίτης κατηγορίας ήταν παραπάνω από πρόθυμη να τον αποκτήσει. Υπέγραψε ένα χαρτί γραμμένο στα Ολλανδικά, το οποίο δεν καταλάβαινε τι έλεγε, μόνο ότι ήταν ένα συμβόλαιο. Στην πραγματικότητα τον δέσμευε με την ομάδα χωρίς να του εξασφαλίζει σταθερό μισθό. Μου πάσαραν 100 με 150 ραντ, όποτε το θυμόντουσαν από εδώ και από εκεί, λέει. Έπαιξα έτσι σε αυτή την ομάδα όλη εκείνη τη σεζόν. Σε αυτά τα 2,5 δυστυχισμένα χρόνια πρέπει να προσθέσουμε ακόμα μια θολή φιγούρα. Ένας γλυκομίλητος ατζέντης έκανε την εμφάνισή του στο προσκήνιο το Μάιο του 1997 και του υποσχέθηκε να τον σώσει. Η πρόταση ήταν δελεαστική. Μια άλλη ομάδα της πρώτης κατηγορίας, η Μαλίν, ήταν διατεθειμένη να του προσφέρει διετές επαγγελματικό συμβόλαιο, πλήρη μισθό, όλα υπεράνω υποψίας. Υπήρχε μόνο ένας όρος. Ο Τζίκι θα έπρεπε πρώτα να υπογράψει με τον ατζέντη. Και το συμβόλαιο όριζε σαφώς και κατηγορηματικώς ότι θα επιβαρυνόταν με μια προμήθεια η οποία θα αποτελούσε το 5% των καθαρών εσόδων του παίκτη από τις δραστηριότητές του που θα είχαν οργανωθεί ή κανονιστεί από το μάνατζερ του ή κάποιο τρίτο πρόσωπο. Ο Τζίκι ορκίζεται ότι το 5% έγινε ανεξήγητα 50% αμέσως μετά την υπογραφή του συμβολέου. Σε κάθε περίπτωση όμως τι να έκανα, αναρωτιέται. Ήμουν απελπισμένος, παράνομος, χωρίς δεκάρα τσακιστή. Το μόνο που ήθελα ήταν να παίξω ποδόσφαιρο, να βρω σπίτι και φαγητό. Ο ατζέντης επωφελήθηκε από την κατάστασή μου. Ήμουν στο έλεος του, με εκμεταλλεύονταν. Ήμουν θύμα δουλεμπορίου. Αλλά μου πήρε πολύ καιρό για να το συνειδητοποιήσω. Αναγκασμένος να πειράζεται μια φτωχική γκαρσονιέρα με άλλους 4 νεαρούς παίκτες από την Αφρική, βρήκε μια ομάδα β' κατηγορίας που τον ήθελε, όχι όμως με την τιμή που απαιτούσε ο ατζέντης του. Έτσι τους προσέγγισε μόνος του, υπόγραψε το συμβόλαιο των ονείρων του και το μόνο που μπορούσε να κάνει ήταν να βλέπει ανήμπορα τον ατζέντη του να τον απειλεί αυτόν και την ομάδα, χρησιμοποιώντας νομικά μέσα αλλά και σωματική βία προκειμένου να λάβει την προμήθειά του. Η ομάδα φυσικά διώξε τον Τζίκι αμέσως. Ο ίδιος μόνο τώρα αρχίζει να ανακάμπτει από αυτό το τραύμα. Αυτό είναι μία από τις πολλές ιστορίες τέλος πάντων παικτών που έχουν πάει. Που τους έχουν πάρει τέλος πάντων από διάφορες χώρες της Αφρικής, μαζικά ας πούμε, και από αυτούς ένα πάρα πολύ μικρό ποσοστό συνεχίζει και παίζει ας πούμε, κανονικά σε κάποιες ομάδες και ένα τεράστιο ποσοστό ας πούμε, που δεν κάνει ας πούμε, στους χ προπονητές ή στους χ managers ας πούμε, κανείς δεν φροντίζει φυσικά ας πούμε, να επιστρέψουν στη χώρα τους ή τέλος πάντων από τη στιγμή που δεν τους έκαναν ας πούμε, να γυρίσουν πίσω στην πατρίδα τους. Υπάρχουν πολλές περιπτώσεις δηλαδή που ξεκίνησαν ουσιαστικά από τη χώρα τους για να γίνουν ποδοσφαιριστές, να εξασκήσουν το επάγγελμα ας πούμε, ποδοσφαιριστή, και καταλήξαν σε ευρωπαϊκές χώρες να είναι ή σε όλες μας γνώριμοι ας πούμε, μετανάστες που μπορούμε να βρούμε στον δρόμο δίπλα μας, ας πούμε, οπουδήποτε να κάνουν 1002 άλλες δουλειές. Η Αφρική ουσιαστικά, οι περισσότερες χώρες της Αφρικής, είναι για τις ευρωπαϊκές ομάδες μια πολύ ας πούμε, φθηνή ας πούμε, πηγή πρώτης ύλης ας πούμε, ποδοσφαιριστών και φυσικά ας πούμε, το εκμεταλλεύονται στο έπακρο.
εκμεταλλεύονται δηλαδή την επιθυμία τους πρώτα απ' όλα για την μπάλα, που έτσι κι αλλιώς είναι αρκετά διαδεδομένη στις χώρες της Αφρικής από τους πιτσιρικάδες. Που πολλοί παίζουν με μια μπάλα όλο το 24 ώρα στους δρόμους και στους ανοιχτούς χώρους των πόλεων τους, έχοντας την ελπίδα και το όνειρο ότι κάποια στιγμή να παίξουν σε μια ομάδα. Αυτό είναι ένα κομμάτι από το βιβλίο του. Φυσικά στο βιβλίο αυτό υπάρχει μια συλλογή κειμένων από ανθρώπους κυρίως ακαδημαϊκούς, ιστορικούς, κοινωνιολόγους, ανθρωπολόγους, που έχουν μελετήσει τις 6-7 χώρες που αναλύονται μέσα στο βιβλίο. Έχουν ουσιαστικά ψάξει και βρει την πολιτικοκοινωνική, ας το πούμε έτσι, ιστορία του ποδοσφαίρου σε κάθε μία από αυτές τις χώρες, πώς ξεκίνησε, πώς από τη στάδια πέρασε, πώς έχει συνδεθεί το ποδόσφαιρο με την πολιτικοκοινωνική κατάσταση της κάθε χώρας, από ποιους παράγοντες έχει επηρεαστεί το άθλημα, ενώντας, βάζοντας μέσα σε αυτό όχι μόνο το αγωνιστικό κομμάτι, αλλά και τους φιλάθλους, τους όποιους παράγοντες κτλ. Και φτάνει μέχρι το σήμερα, σε ό,τι κατάσταση επικρατεί τα τελευταία χρόνια. Το πιο σημαντικό για μένα σημείο του βιβλίου είναι το εξής, ότι υπάρχει μια αντίληψη και σε πολλούς πολιτικούς χώρους, στην αριστερά, στην άκρα αριστερά και πέρα, που λέει ότι το ποδόσφαιρο σαν άθλημα, σαν κατάσταση στον καπιταλισμό είναι ένα πράγμα που εντάξει, το μόνο πράγμα που προσφέρει είναι κέρδος, φράγκα για αυτούς που επενδύουν, είναι μια μπίζνα από τη μία, και από την άλλη είναι το όπιο του λαού. Ο κόσμος βλέπει ποδόσφαιρο και αποχαυνώνεται και δεν ασχολείται με τίποτα άλλο κτλ. Στο συγκεκριμένο βιβλίο, σε πολλές περιπτώσεις από τις χώρες που αναλύονται μέσα, το ποδόσφαιρο έχει παίξει ένα τελείως διαφορετικό ρόλο. Σε πολλές από τις περιπτώσεις, όπως για παράδειγμα στην Αλγερία ή στην Νότια Αφρική ή στη Ζιμπάμπουε, το ποδόσφαιρο χρησιμοποιήθηκε περισσότερο σαν απελευθερωτικό μέσο, παρά σαν κάτι έτσι καταναγκαστικό ή σαν εκμεταλλεύσιμο προϊόν. Και μάλιστα έχουν υπάρξει ιστορικά και περιπτώσεις που μέσω του ποδοσφαίρου, που έχει μια δυναμική, είναι ένα παιχνίδι που προσφέρει συγκινήσεις και συναισθήματα αρκετά έντονα, βγάζει ένα πάθος κτλ. Εάν το εκμεταλλευτείς με έναν τρόπο διαφορετικό από το απλά να βγάλεις κέρδος μέσα από αυτό, μπορεί να έχει και δυσάρεστα αποτελέσματα για αυτούς που θέλουν να το ελέγχουν. Είτε τους ίδιους να το πω έτσι, τους παράγοντες, τους όποιους επενδυτές επενδύουν σε μια ποδοσφαιρική ομάδα, είτε ακόμα και στο ίδιο το κράτος. Χαρακτηριστικό για παράδειγμα είναι το παράδειγμα της Αλγερίας. Στην Αλγερία, ειδικά από το 1960 και μετά, υπήρχαν σε πολλές ομάδες και στις περισσότερες που υπήρχε αυτή η γνωστή σύγκρουση μεταξύ μουσουλμάνων και των ευρωπαϊστών, από τη στιγμή που έτσι κι αλλιώς, όπως όλοι ξέρουμε, οι περισσότερες χώρες της Αφρικής έχουν μακρά ιστορία αποικιοκρατίας και μέχρι και σήμερα εκμεταλλεύονται από τις περισσότερες χώρες της Ευρώπης ο υλικός τους πλούτος, οι πρώτες ύλες κτλ. Άρα και το ποδόσφαιρο. Και μέσω των αντιδράσεων που υπήρχαν κατά τη διάρκεια των παιχνιδιών, πολλές φορές τα παιχνίδια κατέληγαν και τα ίδια τα παιχνίδια, αλλά και μετά το τέλος των αγώνων, σε διαδηλώσεις ενάντια στο καθεστώς και σε πολύ ωραίες συγκρούσεις με την αστυνομία. Μέσω δηλαδή του ποδοσφαίρου και του χώρου του γηπέδου, που μπορούσε να μαζέψει μαζικά κόσμο, που δεν ήταν εύκολα ελέγξιμος από την αστυνομία, μπορούσαν να οργανώσουν την αντίδρασή τους και σε σχέση με διάφορα πολιτικά τεκτενόμενα της χώρας. Το ίδιο, για παράδειγμα, συνέβη και στην Νότια Αφρική, όπου μέσω του ποδοσφαίρου την περίοδο του Apartheid έγινε μια προσπάθεια από κάποιες ομάδες μαζί με τους τότε πρώτους συνδέσμους φιλάθλων που είχαν φτιαχτεί, να φτιαχτεί ένα πρωτάθλημα το οποίο θα πήγαινε κόντρα στο Apartheid, αποτελούμενο αποκλειστικά από
από έγχρωμους, ας πούμε, ξέρω εγώ, παίκτες, ας πούμε, ομάδων. Αυτό λειτουργήσε, ας πούμε, η αλήθεια είναι, για 2-3 χρόνια. Δεν είχε μεγάλο έτσι, πώς το λένε, δεν διένυσε μεγάλη πορεία, αλλά κατάφερε μέσα σε αυτά τα χρόνια να πολλοί κόσμος, ας πούμε, που πριν δεν είχε έτσι, καταφέρει μέσω άλλων οδών, ας πούμε, να αντιδράσει με έναν τρόπο, ας πούμε, ξέρω εγώ, στο Apartheid, να το κάνει, ας πούμε, μέσω του ποδοσφαίρου. Υπήρχαν δηλαδή, όταν φτιάχτηκαν οι πρώτοι σύνδεσμοι τότε φιλάθλων, σε εκείνο το τριετές, αν θυμάμαι καλά, ή τετραετές πρωτάθλημα, κατάφεραν αφενός να πιέσουν, ας πούμε, τότε την FIFA να αποβάλει, ας πούμε, τη ρατσιστική τότε ένωση, ας πούμε, ξέρω εγώ, των λευκών, ας πούμε, της Νότιας Αφρικής, ας πούμε, από τους παγκόσμιες διοργανώσεις ως ρατσιστές, ας πούμε, και αφετέρου μέσω των συνδέσμων μπορούσαν και με αφορμή, ας πούμε, τις ομάδες τους και το ποδόσφαιρο, να λειτουργήσουν, ας πούμε, με ένα τελείως έτσι δημοκρατικό, ας πούμε, τρόπο, συζητώντας και πράγματα εντός, ας πούμε, των συνδέσμων, ας πούμε, που πήγαιναν πέρα από το ποδόσφαιρο. Ανοίγοντας δηλαδή και πολιτικοκοινωνικά ζητήματα. Γνωρίζοντας ότι δεν θα ήταν εύκολο εξ αρχής, ας πούμε, να τους ενοχλήσουν, ας πούμε, από το καθεστώς, θεωρώντας, ας πούμε, με το καθεστώς ότι εντάξει, απλά, ας πούμε, έχουμε να κάνουμε με το ποδόσφαιρο και όχι με κάτι παραπάνω. Αυτό το εκμεταλλεύτηκαν, ας πούμε, τότε ένας κόσμος και ριζοσπαστικοποιήθηκε, ας πούμε, μέσω, ας πούμε, του παιχνιδιού. Βέβαια, υπάρχουν και περιπτώσεις όπως και όχι μόνο, και αυτό δεν συμβαίνει μόνο στην Αφρική, αλλά και σε άλλα σημεία, ας πούμε, του πλανήτη, που φυσικά, ας πούμε, με σημεία, να το πω έτσι, στο ποδόσφαιρο, ας πούμε, καθεστώτα, φραγκάτι, ας πούμε, ξέρω εγώ, τύποι, επενδυτές, διάφοροι, ας πούμε, που θέλουν, ας πούμε, να εκμεταλλευτούν προς ιδίων όφελος, ας πούμε, το άθλημα, το έκαναν και μάλιστα, ας πούμε, προξένησαν μέχρι, ας πούμε, και πολέμους, ας πούμε, με αφορμή, ας πούμε, ποδοσφαιρικούς αγώνες ή ποδοσφαιρικές κόντρες. Κάτι τέτοιο έγινε και σε κάποιες χώρες, ας πούμε, της Αφρικής. Κυρίως όσον αφορά, ας πούμε, το πώς κάποιος, ας πούμε, ξέρω εγώ, ηγέτης, δικτάτορας, βασιλιάς, ας πούμε, οτιδήποτε, χρησιμοποιούσε, ας πούμε, το ποδόσφαιρο για να αναδειχθεί, ας πούμε, ξέρω, πολιτικά, να πατήσει, ας πούμε, πάνω στη μαζικότητα, ας πούμε, ξέρω, του ποδοσφαίρου και να χρησιμοποιήσει, ας πούμε, τη δύναμη που έχει, ας πούμε, το άθλημα, προκειμένου, ας πούμε, να ανελιχθεί, ας πούμε, πολιτικά και κοινωνικά. Είναι μια, όπως λέει δηλαδή και ο τίτλος κάπως του βιβλίου, συνυπάρχουν, ας πούμε, στην ιστορία του ποδοσφαίρου, ας πούμε, στην Αφρική, οι έννοιες και της σύγκρουσης, ας πούμε, της συμφιλίωσης που μπορεί, ας πούμε, να δημιουργηθεί μέσω, ας πούμε, ξέρω, του παιχνιδιού, ας πούμε, του ποδοσφαίρου και άρα και της συνύπαρξης. Έτσι, κλείνοντας, ας πούμε, να πω ένα τελευταίο σημείο που έχει ένα ενδιαφέρον, έτσι, και λίγο πιο, ας το πούμε, λαογραφικού, ας πούμε, έτσι, ή σε σχέση με την κουλτούρα, ας πούμε. Στη Ζιμπάμπουε υπήρχαν κάποιες γιορτές, τέλος πάντων, που είναι κάποιες παραδοσιακές γιορτές εκεί, που ήταν ένα σύμπλεγμα μουσικής, ας πούμε, από κρουστά, ποίησης και τραγουδιού, που αυτό πήρε πολύ τα πάνω του, ας πούμε, όταν ξεκίνησαν τα πρώτα, ας πούμε, διοργανώθηκαν τα πρώτα πρωταθλήματα ποδοσφαίρου στη Ζιμπάμπουε. Αυτό γιατί έγινε? Γιατί θεώρησαν, ας πούμε, οι κάτοικοι, ας πούμε, του Ζιμπάμπουε, που έτσι κι αλλιώς είχαν, ας πούμε, σαν παράδοση αυτές τις γιορτές, ότι ο τρόπος, ας πούμε, παιχνιδιού και οι κανόνες, ας πούμε, του ποδοσφαίρου και η όλη ατμόσφαιρα του ποδοσφαίρου ταιριάζει πάρα πολύ με αυτές τις γιορτές που κάνανε. Και μάλιστα πολλές φορές διακόπτονταν ακόμα και αγώνες, ή μάλλον ήταν σαν φυσική συνέχεια, ας πούμε, των αγώνων, ας πούμε, το να εξελιχθεί αυτό το πράγμα σε μια γιορτή, που μέσω του ποδοσφαίρου, ας πούμε, ανοίξανε ακόμα περισσότερο στον κόσμο, ας πούμε, και όλοι μαζί, κάπως ενωμένοι και χωρίς να βάζουν τις όποιες διαφορές τους, γιόρταζαν με αφορμή, ας πούμε, ξέρω εγώ, ένα ποδοσφαιρικό παιχνίδι, και οι γιορτές, ας πούμε, που κάνανε σε σχέση με τα τραγούδια, ας πούμε, κτλ. Ήταν πολύ, έτσι, ζωντανές και μια αφορμή, ας πούμε, για να βρεθεί ο κόσμος, ας πούμε, να γλεντήσει, να διασκεδάσει και να συζητήσει, ας πούμε, ξέρω εγώ, τα όποια θέματα, ας πούμε, τον απασχολούσαν. Λειτουργήσε δηλαδή κάπως σαν, έτσι, η ατμόσφαιρα, ας πούμε, στο γήπεδο, ας πούμε, και το παιχνίδι και το ποδόσφαιρο σαν παιχνίδι, λειτουργήσε ενισχυτικά, ας πούμε, στο
γίνουν ακόμα πιο ισχυροί, ας πούμε, οι δεσμοί, ας πούμε, της κοινότητας και των κοινοτήτων, ας πούμε, ξέρω εγώ, των ανθρώπων, ας πούμε, της συγκεκριμένης χώρας. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι είναι από τη μία, αν μπορεί να το πει κάποιος, ας πούμε, ξέρω εγώ, ένα εργαλείο. Αν φανταστεί κάποιος ότι το ποδόσφαιρο, ξέρω εγώ, είναι ένα εργαλείο, ας πούμε, αν δεν είναι παιχνίδι, ας πούμε, είναι ένα εργαλείο, το οποίο αναλόγως, ας πούμε, ποιος το χειρίζεται, μπορεί να το κατευθύνει, ας πούμε, ξέρω εγώ, και εκεί που θέλει. Όταν η δύναμη, ας πούμε, όταν η δύναμη, ας πούμε, ανήκει στους από πάνω, ας το πούμε έτσι, το ποδόσφαιρο μπορεί να έχει και καταστροφικά αποτελέσματα. Και σε σχέση, ας πούμε, με τους ίδιους τους λαούς και τους φιλάθλους κτλ. Όταν όμως σε κάποιες χώρες, ας πούμε, όπως κάποιες χώρες της Αφρικής, που με τα γνωστά ζητήματα που υπάρχουν, ας πούμε, σε σχέση, ας πούμε, με την υπερεκμετάλλευση, ας πούμε, ξέρω εγώ, από τους ξένους παράγοντες, ακόμα και από τους ίδιους τους ηγέτες τους, από εμφύλιες σειράξεις, από αρρώστιες, από το AIDS, ας πούμε, και από τις 1002 πράγματα, πολλές φορές, ας πούμε, σε πολλές περιπτώσεις, το ποδόσφαιρο, ας πούμε, λειτουργήσε, ας πούμε, ξέρω εγώ, λυτρωτικά και απελευθερωτικά, ας πούμε, σε σχέση με το πώς αντιμετώπιζαν με αφορμή το ποδόσφαιρο ζητήματα, ας πούμε, της καθημερινότητάς τους. Και αυτό είναι κάτι που σε κάποιες χώρες, ας πούμε, π.χ. στην Ευρώπη ή ας πούμε, καλά, στην πολιτισμένη Δύση, ας πούμε, εισαγωγικά, μπορεί να φαίνεται, ας πούμε, παράξενο ή τέλος πάντων αδιάφορο, γιατί δεν μπορεί κάποιος που είναι στην Ευρώπη, ας πούμε, να βιώσει το τι σημαίνει, ας πούμε, να είσαι, ξέρω εγώ, από το Καμερούν, από την Νιγηρία ή από το Ζιμπάμπουε, με ό,τι προβλήματα έχει αυτό. Και κάποιος, ας πούμε, να σου λέει ότι, ας πούμε, εμένα αυτό που με έχει σώσει, ας πούμε, και με κρατάει, ας πούμε, ζωντανό και με κρατάει σκεπτόμενο, να το πω έτσι, ας πούμε, είναι το ποδόσφαιρο. Αυτό μπορεί να ακούγεται για κάποιον, ας πούμε, πολιτισμένο παράξενο, ας πούμε, αλλά στην περίπτωση, ας πούμε, της Αφρικής, μάλλον σε πολλές περιπτώσεις, ας πούμε, των χωρών της Αφρικής, η ιστορία του ποδοσφαίρου ήταν τέτοια που για κάποιους, ας πούμε, ανθρώπους ήταν όντως λειτουργήσε πολύ θετικά, ας πούμε, σε σχέση με το σύνολο στο σύνολο της καθημερινότητάς τους. Και τους βοήθησε, τέλος πάντων, ας πούμε, να προσπαθούν, ας πούμε, να παλεύουν, ας πούμε, τα όποια προβλήματα ιδιαίτερα, ας πούμε, έχουν οι συγκεκριμένες χώρες. Αυτά σε γενικές γραμμές. Δεν θέλω τώρα να πω κάτι άλλο, ας πούμε, πιο συγκεκριμένο, ας πούμε, σε σχέση, ας πούμε, με άλλες χώρες ή οτιδήποτε. Καλύτερα θα ήταν, ας πούμε, άμα θέλετε κι εσείς έτσι να γίνει κάπως, ας πούμε, μια κουβέντα ή, ξέρω εγώ, ή να διατυπωθούν, ας πούμε, κάποιες έτσι ερωτήσεις ή οτιδήποτε, ας πούμε, να γίνει συζήτηση, ξέρω εγώ. Μπορούμε να τα αναλύσουμε σε κεφάλαια. Ναι. Δηλαδή, το πρώτο κεφάλαιο τι αφορά? Κοίταξε, είναι ουσιαστικά κάθε κεφάλαιο. Πρώτο κεφάλαιο Αφρική, ποδόσφαιρο. Δεύτερο κεφάλαιο. Ναι, κάθε κεφάλαιο είναι από μια συγκεκριμένη χώρα. Πόσες χώρες προσεγγίσει? Είναι, νομίζω, αν θυμάμαι καλά, 6-7 χώρες. Και υπάρχουν και δύο κεφάλαια ξεχωριστά που είναι ουσιαστικά αυτή η φάση με τις μεταναστευτικές ροές, ας πούμε, ποδοσφαιριστών και πώς εξηγείται κάπως και στατιστικά όλο αυτό το πράγμα και πώς λειτουργεί. Και μια συνέντευξη που έχει στο τέλος, ας πούμε, με τον Εωσέμπιο, ας πούμε, τον γνωστό ποδοσφαιριστή για όσους το γνωρίζουν, ας πούμε, που ήταν κάπως ένα σύμβολο, ας πούμε, της αφρικανικής, ας πούμε, της ποδοσφαιρικής ιστορίας, ας πούμε. Αυτό κατάλαβα και έχει και στην αρχή μια μεγάλη εισαγωγή που σε βάζει κάπως το κλίμα και ιστορικά σε σχέση με την Αφρική, σαν ήπειρο, δηλαδή από τι καθεστώτα έχει περάσει πολιτικά, από την αποικιοκρατία μέχρι και σήμερα. Που είναι καθαρά έτσι από πολιτική, ιστορική σκοπιά για κάποιον, ας πούμε, που δεν έχει εικόνα, για να μπορέσει μετά, διαβάζοντας κάθε χώρα, να έχει λίγο πιο σαφή, ας πούμε, εικόνα για το τι διαβάζει, ας πούμε. Ποιες είναι αυτές οι 6-7 χώρες? Κάτσε να σου πω τώρα ακριβώς. Λοιπόν, είναι Αλγερία, Νιγηρία, Ζιμπάμπουε, είναι Ζανζιβάρι, Νότια Αφρική, Μαυρίκιος, Μαρόκο, Καμερούν και Λιβερία και Κένια. Το ίδιο φαινόμενο, νομίζω εγώ, εντάξει, σίγουρα με διαφορές, δεν υπάρχει και με τους Λατινοαμερικάνους, με τους Αργεντίνους, με τους Βραζιλιάνους που μεταναστεύουν στην Ευρώπη και έρχονται. Εγώ το είδα όταν δούλευα στον ΠΑΣ. Ερχόταν ο μάνατζερ με γραφείο, ας πούμε,
παίκτες, μίλαγε με τον πρόεδρο και με τον προπονητή και είχε λίστες ολόκληρες και έφερναν κόσμο τώρα από 4η κατηγορία Αργεντινής, 5η κατηγορία. Αυτοί είχαν λίστες μέχρι 7η κατηγορία. Σε όποια ομάδα πας στην Ελλάδα, σε όποια ομάδα πας, μου έλεγε και ο ίδιος που στην Αρμενία, σε κάτι τέτοιες χώρες, είναι γεμάτο με παίκτες από την Αργεντινή και από τη Βραζιλία. Και είναι παιδιά που έρχονται εδώ και παίρνουν ένα μισθό τώρα. Είναι πολύ χαμηλό, ας πούμε. Και είναι ολόκληρη βιομηχανία δηλαδή. Η διαφορά και για αυτούς είναι διέξοδο να έρχονται εδώ, γιατί παίρνουν ένα μισθό και ζουν και την οικογένεια πίσω κτλ. Η διαφορά με την Αφρική είναι η εξής, ότι εκεί υπάρχουν, ας πούμε, και στη Λατινική Αμερική υπάρχουν, ας το πούμε έτσι, και τα ντόπια λαμόγια που κερδίζουν από αυτό το πράγμα, ας πούμε. Δηλαδή, του πώς προωθούν οι ίδιοι, ας πούμε, οι ομοεθνείς, ας πούμε έτσι, που είναι ο πρώτος κρίκος πριν έρθουν οι Ευρωπαίοι ή όποιοι, ας πούμε, για να πάνε σε ευρωπαϊκές χώρες. Στην Αφρική, τουλάχιστον μέχρι πριν κάποια χρόνια, δεν υπήρχε τέτοια υποδομή. Οι μάνατζερ είναι Ευρωπαίοι. Ναι, ερχόντουσαν επί τούτου, ας πούμε. Και λέγανε σε κάποιους που μπορεί να είχαν μια εικόνα ότι δείξτε μου εσείς, ας πούμε, 10 πιτσιρικάδες που νομίζετε, ας πούμε, ότι έχουν τα προσόντα και εγώ απλά θα τους πάρω και θα τους πάω, ας πούμε, σε ένα camp και μετά θα κάνω εγώ, θα ξεδιαλύνω ποιοι είναι για να πάνε σε ομάδες και ποιοι είναι για να, δεν ξέρω εγώ, μετά καταλήξουν στον δρόμο όπου τους παρατάγανε, ας πούμε. Αλλά κατά τα άλλα, σαν διαδικασία είναι το ίδιο πράγμα. Αυτό μου θύμισε λίγο που τα έλεγες. Μιλάμε για εμπόριο πρώτη σύλληψη. Ναι, παίρνεις 10 παιδάκια από εκεί για το τίποτα, μόνο τα μεταφορικά, και αν αυτά τα 10 σου βγει το ένα και το κάνει και μια προμήθεια 10, 20, 30% και βγει Ζορζουεά, ας πούμε, και είσαι πλούσιος. Απλά υπογράψεις ένα συμβόλαιο. Είναι κλασικό εμπόριο. Αυτό είναι υπεριαλισμός στα οικονομικά. Εκμεταλλεύεσαι τη φτηνή πρώτη ύλη. Και το αφήνεις στα σκουπίδια. Που σχεδόν είναι οι άνθρωποι. Είναι τα παιδιά που δεν κάνανε για τα μεγάλα κλαμπ και θα γυρίσουν πίσω. Στην κρέατομηχανή του παγκοσμίου ποδοσφαίρου, την οποία και εγώ τιμώ όντως καταναλώνοντας για να μην ξέρω τι να κάνω. Ναι, εννοείται και εγώ μια τέτοια. Για να μην θεωρήσουμε ότι είναι απ' έξω οι κακοί και εμείς από μέσα καταφέραμε και ξεπεράσουμε τα στάδια αυτά. Τώρα συναφές με τη σύγκριση που έκανε το δεν ξέρω, υπάρχει κάποια διαφορά, ας πούμε, στο πώς είναι το ποδόσφαιρο, ας πούμε, στην Αφρική, ίσως στην Υποσαχάρια Αφρική, που είναι και μια ενότητα από μόνη της. Εντάξει, ο αραβικός κόσμος είναι κάτι άλλο. Ναι. Σε σύγκριση, ας πούμε, με τη Λατινική Αμερική και την Ευρώπη, δηλαδή υπάρχει κάτι ιδιαίτερο, αυτό τι εννοώ. Για παράδειγμα, στην Ευρώπη, εμείς ξέρουμε κάτι που είναι εντελώς επαγγελματικό, τουλάχιστον στις πάνω κατηγορίες, εντελώς εμπορευματοποιημένο, πολλά λεφτά, το ένα το άλλο. Δηλαδή, δύσκολα στην Ευρώπη θα βρεις, κατά την άποψή μου, ας πούμε, τουλάχιστον στο mainstream ποδόσφαιρο, δύσκολα θα βρεις κάτι που να πεις ότι ναι, εδώ μπορεί να γίνει κάτι διαφορετικό ή να λειτουργεί θετικά. Δηλαδή, κυριαρχεί τελείως η εικόνα ότι μια εκτόνωση, ξέρω εγώ, μια φορά τη βδομάδα, είτε βλέποντας μπάλα, είτε πίνοντας στο γήπεδο, είτε όλα αυτά. Δεν ξέρω, για αυτές τις χώρες, ας πούμε, λειτουργεί διαφορετικά. Ξέρω τη σύγκριση με τη Λατινική Αμερική, που νομίζω και εκεί στη Λατινική Αμερική, δεν το γνωρίζω βέβαια, και εκεί στη Λατινική Αμερική είναι όντως εκεί είναι λίγο όπιο, ας πούμε, πώς το λένε, του λαού, ας το πούμε έτσι, μια εκοσμικευμένη εκδοχή. Νομίζω ότι, εντάξει, δεν έχω ξεκάθαρη εικόνα για την Λατινική Αμερική. Το μόνο που ξέρω σίγουρα είναι ότι αυτό το πάθος που υπάρχει, ας πούμε, για το ποδόσφαιρο, είτε σε αγωνιστικό κομμάτι, είτε σε αυτό που παρακολουθεί, ας πούμε, είναι, νομίζω, ίσως να είναι μοναδικό, ας πούμε, στον πλανήτη. Αυτή η σχέση που έχουν, ας πούμε, ξέρω εγώ, με την μπαλά, δεν ξέρω, και εσύ μπορεί να ξέρεις και περισσότερο. Αλλά στην Αφρική, εντάξει, υπάρχει, ας πούμε, για παράδειγμα, πώς να το πω, πιτσιρικάδες, οι οποίοι το βλέπουν, ας πούμε, πιο πολύ σαν διέξοδο. Ότι δηλαδή παίζω μπάλα, εντάξει, μου αρέσει, ας πούμε, η μπάλα, σαν παιχνίδι, ας πούμε, γιατί είναι σε σχέση με άλλα αθλήματα, ας πούμε, δεν χρειάζεται τίποτα ιδιαίτερο από άποψη, ας πούμε, οικονομική για να το έχω. Δηλαδή υπάρχει, ας πούμε, και το κρίκετ, είναι διαδεδομένο, ας πούμε, στην Αφρική, αλλά έχει μεγάλο κόστος εξοπλισμός, ο χώρος που θα παίξεις. Στο ποδόσφαιρο, ας πούμε, μια μπάλα, ας πούμε, στον δρόμο παίζεις, δηλαδή είναι εύκολο, ας πούμε. Και είναι απλά, νομίζω, θέμα και προσωπικών φιλοδοξιών, ότι δηλαδή, ας πούμε, άμα είμαι καλός, ας πούμε, και με δει κάποιος μπορεί να φύγω, ας πούμε, από την Αφρική, που εντάξει δεν υπάρχουν, ας πούμε, έτσι κι αλλιώς στην Αφρική. Δηλαδή είναι πολύ περιορισμένα τα πράγματα σε σχέση με το αγωνιστικό κομμάτι. Να πάω στην Ευρώπη κάπου αλλού, ας πούμε, και να αναδειχθώ κτλ. Στη Λατινική Αμερική νομίζω ότι δεν είναι τόσο ότι
έχω αυτό το πάθος ή έχω αυτή τη σχέση για να πάω ας πούμε, κάπου. Την έχω έτσι κι αλλιώς γιατί εντάξει, είμαι άρρωστος ας πούμε, ξέρω, και παθιασμένος με το ποδόσφαιρο και τα λοιπά. Αλλά αν πάω και κάπου. Δεν θα με χαλάσει, όχι, εντάξει. Χωρίς να γνωρίσω και εγώ το θέμα, ας πούμε, εγώ νομίζω ότι δεν είναι έτσι ακριβώς. Νομίζω ότι είναι το ίδιο φαινόμενο. Δηλαδή, δεν έχουμε ακούσει όλοι για παίκτες παλιούς που έχουν γίνει στάρ και τέτοια, οι οποίοι λέγανε εγώ το ποδόσφαιρο εμένα με έσωσε, ας πούμε, με έβγαλε από τη φτώχεια κτλ. Νομίζω ότι δεν είναι. Όταν το ακούς λίγο και δεν είσαι και ποδοσφαιρόφιλος όπως εγώ δεν είμαι, ας πούμε, λες εσύ εντάξει, ή όπως ο άλλος που σου λέει εγώ έστεισα, ας πούμε, μια βιομηχανία, ας πούμε, και ξεκίνησα σαν ένα μαγαζάκι. Και λες εσύ εντάξει, κλασικός μαλάκας, ας πούμε. Νομίζω ότι δεν είναι έτσι ακριβώς. Νομίζω ότι το επιδιώκουν και είναι απίστευτα πολλοί οι άνθρωποι που έρχονται στην Ευρώπη από την Αργεντινή, ας πούμε, να παίξουν μπάλα. Απίστευτα πάρα πολύ. Και στη Βραζιλία το ίδιο. Γιατί είναι. Εντάξει, είναι κάτι πάρα πολύ διαδεδομένο εκεί. Όπως είναι και οι Αργεντινοί εκεί παίζουν μπάλα μέχρι και οι πέτρες, ας πούμε. Και για αυτούς είναι διεύκολο. Το οποίο έχει να κάνει και με το ότι έρχονται και πάρα πολλοί μετανάστες από την Αργεντινή στην Ευρώπη. Δεν είναι λίγοι, ας πούμε. Και δεδομένου και κοινωνικές συνθήκες. Δηλαδή, το επιδιώκουν και το ποδόσφαιρο είναι ίσως. Εντάξει. Μην ξεχάσουμε για αυτούς είναι πιο εύκολο κιόλας από τους Αφρικάνους, γιατί παίρνουν πιο εύκολα άδειες και τέτοια. Εντάξει, έχουν παππούδες Ιταλούς, παππούδες Ισπανούς κτλ. Παίρνουν υπηκότητα πιο εύκολα, οπότε έρχονται πολύ. Πάρα πολύ. Εγώ έχω αυτή την εντύπωση ότι δεν είναι. Απλά το ποδόσφαιρο έχει πολλά επίπεδα. Υπάρχει το ερασιτεχνικό, υπάρχει το. Απλά στη Λατινική Αμερική μπορεί να παίξει στην Λατινική Αμερική και να ζήσει. Στην Αμερική δεν μπορεί να παίξει στην Λατινική Αμερική. Ναι, υπάρχει στην ένα από τα θέματα που χρόνια, ας πούμε, και ρίχνουν και λεφτά. Τουλάχιστον στις πρώτες κατηγορίες. Ναι, αλλά οι μεγάλοι είναι. Και οι μεγάλοι έρχονται όμως στην Ευρώπη, οι μεγάλοι παίκτες στην Αμερική. Νωρίτερα αργότερα πρέπει να γυρνάνε μετά για να παίζουν εκεί πάλι, αλλά το επιδιώκουν δηλαδή να έρχονται στην Ευρώπη στις μεγάλες ομάδες να παίξουν. Δεν νομίζω ότι μπορεί να δώσει τόσο. Ακόμα και οι καλύτερες ομάδες της Αργεντινής δεν νομίζω να μπορούν να πληρώνουν τόσο πολύ όσο πληρώνουν οι καλύτερες ομάδες της. Εντάξει, ναι. Πληρώνουν. Καλύτερη ομάδα της Λιβερίας δεν θα σχέση με την Boca Juniors, τίποτα. Εκεί το παιδάκι της Αφρικής μόνο μια ελπίδα έχει. Ή να γίνει μποξέρ, ή να πουλάει κόκα, ή να παίζει μπάλα. Ναι, εντάξει, είναι πιο άγρια τα πράγματα. Είναι και η ίδια εκμετάλλευση της Αφρικής σε άλλα επίπεδα είναι έτσι, ας πούμε, και της Αμερικής είναι έτσι. Και σε άλλους τομείς νομίζω. Τέλος πάντων, είναι. Πώς νομίζω και και τα δύο σημεία του πλανήτη, δηλαδή και η Αφρική και η Λατινική Αμερική, είναι ας πούμε, εντάξει, χώρες προς εκμετάλλευση, ας πούμε, μια χαρά δηλαδή. Τώρα η Αφρική είναι ολόκληρη Ήπειρος, άλλη η Αίγυπτος, άλλη περίπτωση. Ναι, έχει διαφορά το Βόρειας, ας πούμε, με το. Άλλη περίπτωση το Ζαΐρ. Ναι, έχει διαφορά. Άρα και το ποδόσφαιρο θα. Δηλαδή, ακόμα τώρα που το συζητάγαμε τώρα πριν έρθουμε εδώ, ας πούμε, για την περίπτωση της Αιγύπτου, που δεν αναφέρεται μέσα εδώ, και εγώ νομίζω ότι είναι μια ιδιαίτερη περίπτωση. Η Αίγυπτος, ναι. Και όχι μόνο για το ποδόσφαιρο, αλλά και γενικώς. Νομίζω ότι είναι ένα κεφάλαιο μόνο του, ας πούμε, ένα βιβλίο μόνο του να πεις, ας πούμε, συγκεκριμένα για την Αίγυπτο. Αλλά σε σχέση, ας πούμε, με τη σύνδεση, ας πούμε, του ποδοσφαίρου με το πολιτικο-κοινωνικό, ας πούμε, που λέμε, ήταν εμφανές, ας πούμε, πολύ πρόσφατα, ας πούμε, με τα τελευταία γεγονότα, ας πούμε, της εξέγερσης εδώ και 2 χρόνια, ας πούμε, που το ποδόσφαιρο, ας πούμε, έπαιξε, ας πούμε, πολύ σημαντικό, όχι έπαιξε σημαντικό ρόλο, τέλος πάντων, κόσμος που παρακολουθούσε ποδόσφαιρο, ας πούμε, και ήταν φανατικοί υποστηρικτές, ας πούμε, των 2 μεγάλων, ας πούμε, ομάδων της Αιγύπτου, συμμετείχαν, ας πούμε, πολύ ενεργά στην εξέγερση, ας πούμε. Όχι μόνο σαν, ας το πούμε εδώ, σε επίπεδο συγκρούσεων, ας πούμε, και στα μπάχαλα και δεν ξέρω τι, ας πούμε, σε αυτή τη φάση, ας πούμε, της χαράς, ας πούμε, που έχει να κατεβαίνει στον δρόμο και να κάνει τα διάφορα, αλλά και σε επίπεδο οργανωτικό, ας πούμε. Γιατί ακριβώς είχαν, ας πούμε, μια πολύ καλή εμπειρία σε σχέση με το πώς οργανώνονται, ας πούμε, στην Κερκίδα, πώς είχαν αντιμετωπίσει την αστυνομία όντας οπαδοί, ας πούμε, που συγκρούονται με την αστυνομία, και τους ήταν αρκετά εύκολο, ας πούμε, λόγω εμπειρίας, ας πούμε, να οργανώσουν, ας πούμε, αντίστοιχες άμυνες, ας πούμε, στο δρόμο, όταν χρειάστηκε, ας πούμε, να υπερασπίσουν, ας πούμε, τον αγώνα τους. Αυτό είναι, δηλαδή, και υπάρχει και το παράδειγμα, ας πούμε, της ακραίας, ας το πούμε έτσι, αντίδρασης, ας πούμε, από την πλευρά του καθεστώτος, που ουσιαστικά, ας πούμε, οδήγησε σε σφαγή, ας πούμε, 65 ανθρώπους, ας πούμε, της Αλαχλή, ας πούμε, που ήταν από αυτούς που ήταν προτεργάτες στην εξέγερση σε έναν αγώνα
που έπαιξε η Al-Ahly με την Port Said, ας πούμε, και ουσιαστικά κλείσανε τις πόρτες επίτηδες και αφήσανε κόσμο να μπει στο γήπεδο να δημιουργηθούν επεισόδια. Μεταξύ των οποίων ήταν, ας πούμε, διάφοροι παρακρατικοί που κανονικά σκότωσαν, ας πούμε, και έσφαξαν, ας πούμε, 65 ανθρώπους. Και αυτό που βγήκε σαν συμπέρασμα από όλη αυτή την ιστορία είναι ότι έγινε, ας πούμε, για λόγους εκδικητικούς από το καθεστώς για το ρόλο που είχαν παίξει οι οπαδοί της Al-Ahly, ας πούμε, κατά τη διάρκεια της εξέγερσης. Εντάξει, δεν λέγεται πουθενά επίσημα, αλλά ακόμα ούτε δικαιοσύνη έχει αποδοθεί, εννοείται. Και υπάρχουν και 1002, ας πούμε, παράξενα περιστατικά που έγιναν σε εκείνον τον αγώνα που σε οδηγούν, ας πούμε, στο συμπέρασμα ότι κάτι παράξενο συνέβη, ας πούμε, δεν ήταν απλά, ας πούμε, μια σύγκρουση μεταξύ αντίπαλων οπαδών απλά. Οπότε ναι, το αυτό για την Αίγυπτο, ας πούμε, ότι είναι όπως και σε άλλες χώρες, ας πούμε, με ένα διαφορετικό τρόπο παρόλα αυτά, ας πούμε, το ποδόσφαιρο σε σχέση με την πολιτική, ας πούμε, ζωή, ας πούμε, έχει μια σχέση, ας πούμε, αρκετά έτσι, κοντινή, ας πούμε. Ναι. Σχέση με αυτό. Επειδή έχει ενδιαφέρον τη σχέση με το βιβλίο. Νομίζω ότι κατά κάποιο τρόπο οι απεικιοκρατικές σχέσεις επιβεβαιώνονται όχι μόνο με την γενική έννοια ότι παίρνει την πρώτη ύλη, ας πούμε, κτλ. Αλλά αν έχω καταλάβει καλά, ας πούμε, οι πρώην γαλλικές απικίες στέλνουν στη Γαλλία. Οι πρώην αγγλικές, ίσως, δεν γνωρίζω αν ισχύει το ίδιο, στέλνουν στη Βρετανία ή σε. Δηλαδή, για παράδειγμα, είναι χαρακτηριστικό ότι ειδικά στη Γαλλία, από ό,τι ξέρω, Σενεγάλη, ακτή Ελεφαντοστού, Αλγερία. Κάποιες βασικές απικίες, ας πούμε, και το Καμερούν πιθανόν. Το Καμερούν απλά υπήρχε μια κόντρα τώρα με το Καμερούν, γιατί που σε ένα Μουντιάλ έπαιξε μεταξύ, είχαν ένα Γάλλο προπονητή αυτοί, αντιδράσανε σε αυτό κτλ. Εντάξει, είναι λίγο περίεργο. Είναι μια ιστορία που δεν ήταν αμυγός γαλλικό, έτσι κι αλλιώς, ήταν και άλλα πράγματα. Αλλά νομίζω ότι έχει ενδιαφέρον ότι δηλαδή επιβεβαιώνεται σε αυτό, ότι και τα πρωταθλήματα, ας πούμε, δεν πας γενικά σε κάπου στην Ευρώπη. Θα έρθει ο Γάλλος, ας πούμε, να σε πάρει, για παράδειγμα, αν είσαι από πρώην γαλλική απικία. Ναι, ακόμα και πολύ συγκεκριμένα με νηπίτα, ας πούμε, ως προς τους. Καλά, με έναν τρόπο με νέους όρους, αλλά η απεικιοκρατία συνεχίζεται. Εντάξει, αυτό είναι γεγονός για την Αφρική. Ναι, είναι κυριαρχία. Πάντως το ποδόσφαιρο στην Αφρική εισάγεται από τους απεικιοκράτες. Προφανώς, ιστορικά. Ναι. Εννοείς πώς ξεκίνησε το ποδόσφαιρο. Ναι, οι απεικιοκράτες κατά 99% ας πούμε αυτοί ουσιαστικά το ξεκίνησαν, ας πούμε, στις ελληνικές χώρες. Και αυτοί προφανώς στήσαν και τις δομές, τα πρωταθλήματα. Και με αυτό ένα κομμάτι και άλλο κομμάτι, ας πούμε, ήταν οι ιεροκήρυκες. Που το χρησιμοποίησαν σαν παιχνίδι αρχικά, ας πούμε, και σιγά σιγά, ας πούμε, αναπτύχθηκε, ας πούμε, σαν πρωτάθλημα. Εντάξει, τόσο άλλο αθλητικό το ποδόσφαιρο. Ναι. Σε όλες τις χώρες. Όχι, με ένα πιο πολύ. Εντάξει, αυτοί το εισήγαγαν. Στήσαν τις δομές, ας πούμε, τα πρωταθλήματα, σύμφωνα με αυτό που ξέρουμε εδώ. Αντιστοίχως, οι οπαδοί σε αυτές τις χώρες κρατάνε το. Ξέρω εγώ, καλά έχουν και τα δικά τους τελειτουργικά κτλ. Αλλά ας πούμε τις δομές, το κλαμπ, τις εχθρότητες και αυτά είναι εισαγόμενα ή αναπτύσσουν δικιά τους. Σε σχέση με την Νότια Αφρική, που εντάξει και στο βιβλίο μπαίνει λίγο πιο συγκεκριμένα, γιατί σε σχέση με τους οπαδούς και τους συνδέσμους, δηλαδή κάποιο το πιο οργανωμένο κομμάτι δεν έχει κάποια άλλη αναφορά πέρα από την Αλγερία. Υπάρχει, ας πούμε, αυτό το κομμάτι, δηλαδή οι σύνδεσμοι που λειτουργούν με έναν τρόπο, δεν ξέρω αν λειτουργούν, ας πούμε, πώς λειτουργούν εδώ ή δεν ξέρω τι. Φαντάζομαι ότι έχει κάποιες διαφοροποιήσεις, αλλά υπάρχουν, ας πούμε, κανονικά και αντιπαλότητες, ας πούμε, και τα κλασικά τα ντέρμπι, δηλαδή, και οδομαχίες πριν μετά, δηλαδή όλο αυτό το κομμάτι παίζει, ας πούμε, εννοείται. Αλλά μαζί με αυτό, όταν πρωτοξεκίνησαν, ας πούμε, π.χ. στην Νότια Αφρική οι σύνδεσμοι, ας πούμε, είχαν και ένα διαφορετικό χαρακτήρα. Δηλαδή, δεν ήταν, ας πούμε, ότι φτιάχνω ένα σύνδεσμο, οργανώνομαι, ας πούμε, σαν φίλαθλος της τάδε ομάδας μόνο και μόνο, ας πούμε, για να πηγαίνω γήπεδο, να πηγαίνω εκδρομή εκτός έδρας και να πλακώνομαι με τον άλλον, ας πούμε. Αλλά λειτουργεί, ας πούμε, σαν συλλογικότητα και σαν κοινότητα. Και ότι στην τελική μπαίνουν και ζητήματα που πάνε πέρα από το ποδόσφαιρο. Χρησιμοποιώ δηλαδή το σύνδεσμο, ας πούμε, για να συζητάω και πράγματα, ας πούμε, τα οποία π.χ. σε άλλο χώρο δεν μπορώ να τα συζητήσω γιατί έχω πρόβλημα με το καθεστώς, με δεν ξέρω τι. Ενώ στο σύνδεσμο, ας πούμε, που νομίζει ο άλλος ότι εγώ ασχολούμαι μόνο με το ποδόσφαιρο, μπορώ, ας πούμε, να εκφράσω και γενικότερες μου ανησυχίες. Αυτό λειτουργήσε στην Νότια Αφρική τουλάχιστον τα πρώτα χρόνια. Τώρα δεν ξέρω αν έχει συνεχίσει να είναι έτσι ή τέλος πάντων έχει πλέον αυτό καταργηθεί, ας πούμε, σαν κατάσταση και είναι μόνο στο καθαρά οπαδικό κομμάτι, ας πούμε. Και για την Αίγυπτο το ίδιο μας είχε πει το παιδί που είχε έρθει εδώ πέρα για την εκδήλωση,
ότι τα κλαμπ ουσιαστικά λειτουργήσαν σαν κέντρα νεότητας, ας πούμε, που ασχολήθηκαν νέος κόσμος, συζητήσανε παραπέρα από την μπάλα, ας πούμε, και γι' αυτό πρωτοσταθήσαν, ας πούμε, και στα. Άρα η έκδοση είναι ένα βιβλίο από μόνη της. Πρόσφατα ένας από τους αρχηγούς, ας πούμε, εκεί των Ούλτρας, ας πούμε, της Ζαμάλεκ, και έβγαλε ένα βιβλίο στα Ολυμπιακά που ουσιαστικά γράφει μέσα αναλυτικά τη συμμετοχή, ας πούμε, των οπαδών στην εξέγερση, την ιστορία μάλλον των Ούλτρας στην Αίγυπτο, το πρώτο κομμάτι, και το δεύτερο είναι του πώς, ας πούμε, με τι διαδικασίες, με τι τρόπους κτλ. Αναμίχθηκαν και ποιος ήταν ο ρόλος, ας πούμε, στην εξέγερση. Αυτό είναι ένα. Αυτό πρέπει να μεταφραστεί. Ξέρεις Αιγυπτιακά. Να βοηθήσεις. Είναι ένα θέμα, αλλά αυτό πρέπει να μεταφραστεί. Εγώ, ας πούμε, περιμένω, γιατί κάποιος θα το βγάλει στα αγγλόφωνα, φαντάζομαι, για να μπορέσουμε να το μεταφράσουμε. Η Αίγυπτος είναι ένα παράδειγμα χώρας σύνδεσης ποδόσφαιρου και επανάστασης. Όχι ότι το ποδόσφαιρο είναι επανάσταση, αλλά το ποδόσφαιρο, σαν ένα τμήμα της κυριακής κοινωνίας, έχει να κάνει και με αυτό που έγινε. Δεν είναι ουδέτερο. Δηλαδή δεν είσαι μια μεμονωμένη μονάδα που πετάς πέτρες στον δρόμο, έχεις μια καταγωγή, από κάπου έρχεσαι. Μπορεί και από ένα σύνδεσμο. Κατάλαβες. Είναι σημαντικό. Αλλά νομίζω ότι αυτό έχει μια προϋπόθεση τώρα, μιας και το αναφέραμε. Δηλαδή στην ουσία, αν δεν έχεις κάπως το ποδόσφαιρο να λειτουργήσει έτσι πιο πολύ, όταν δεν έχεις και άλλο τρόπο νόμιμης έκφρασης. Όταν κάτι πιέσει, βρίσκεις μια δικλίδα ασφαλείας, ας πούμε, που είναι όλα στην Αίγυπτο, προφανώς με τον Μουμπάρακ κτλ. Αν εξαιρέσουμε κάποια κόμματα που ήταν φιλικά, ας πούμε, προς το καθεστώς, δεν υπήρχε άλλος τρόπος να δράσεις νόμιμα στην πραγματικότητα. Ναι, χρησιμοποιείται και σαν καταφύγιο, ας πούμε. Μουκουό και διάφορα. Εντάξει, να το πω πιο μαζικό. Και νομίζω ότι υπήρχαν τώρα που λες, υπήρχαν κάποιες μη κυβερνητικές οργανώσεις. Δεν θυμάμαι τώρα σε ποια χώρα ήταν, που ήταν ουσιαστικά η βιτρίνα ήταν ότι η μη κυβερνητική οργάνωση να βοηθήσουμε τα καημένα, ας πούμε, τα Αφρικανάκια, και ουσιαστικά ήταν, πώς το λένε, ατζέντιδες, και μαζεύανε παίκτες, κοζάρανε τι γίνεται, και μαζεύανε πιτσιρικάς και τους λέγανε εδώ να σας βοηθήσουμε, να σας πάμε, ξέρω εγώ, στο Βέλγιο, στην Ολλανδία, πού, ας πούμε, και πηγαίνανε για να τους κάνουν. Όχι στην Αίγυπτο. Κατά τα άλλα, μη κυβερνητικές οργανώσεις που είχαν πάει για να βοηθήσουν, ας πούμε, το ταλαιπωρημένο λαό, ας πούμε. Και ένα άλλο που έχει κάπως είναι και αστείο, ας πούμε, είναι αυτή η φάση που έχουν, ας πούμε, τώρα με διάφορες τελετουργίες, με τα μάγια και τέτοια, που πήγανε σε κάποια φάση από τη FIFA να τα απαγορεύσουν, ας πούμε, σε φάση ότι χωρίς να υπάρχει κάποιος συγκεκριμένος λόγος, ότι δεν είναι, ας πούμε, αυτά τώρα πράγματα, ας πούμε, δεν πάει στο ποδόσφαιρο μπροστά. Τι είναι αυτά τώρα? Πηγαίνανε τώρα, κάνανε κάτι ακραία του στυλ. Άλλοι φάνε, ας πούμε, ξέρω εγώ, με αίμα ζώου, ας πούμε, τα δοκάρια, ξέρω εγώ, τα δίχτυα, κάνανε κάτι περίεργα, ας πούμε. Και οι άλλοι τώρα σου λέγανε εντάξει, αυτά θα καταργηθούν, ξεχάστε τα. Υπήρχαν έντονες αντιδράσεις ότι εμείς έτσι, δηλαδή αυτή είναι η κουλτούρα μας, θα μας πεις εσύ τώρα τι θα κάνουμε. Ή πριν τον αγώνα, διάφορες τελετουργίες που κάνανε, ξέρω εγώ, για να κερδίσει η ομάδα κτλ. Ναι. Αυτό που αξίζει να είναι το ποδόσφαιρο σε αυτό έχει μια πρωτοβουλία. Σε πολιτικό επίπεδο πιστεύω, όχι, σε πολιτικό επίπεδο η ανάγκη παγκόσμιας διακυβέρνησης το ποδόσφαιρο έχει ήδη κάνει. Το ποδόσφαιρο προηγείται αυτό που εμείς λέμε globalization, παγκοσμιοποίηση. Μία αρχή, ας πούμε, ένα κεφάλαιο. Δηλαδή το ποδόσφαιρο έχει FIFA. Και πάει FIFA και λέει, ξέρω εγώ, στη μικρή ομάδα Αλζαλέκ του Καμερούν δεν θα λύσουμε αίμα βοδιού, τα δοκάρια, ας πούμε. Το οποίο μπορεί σε δικό σε θυμοτυπικό να είναι μια ένδειξη ότι θα βοηθήσει να μην πει γκολ, ας πούμε. Αυτό είναι μια παγκόσμια διακυβέρνηση. Δηλαδή ότι η FIFA έχει την άνεση να εκφέρει λόγο. Ακόμα και στην τελευταία γωνιά της Αφρικής, ας πούμε. Τις υποσαχάριες, ανοσαχάριες, κατοσαχάριες, είναι διάφορα, ας πούμε. Παγκόσμια διακυβέρνηση δηλαδή. Καλά, η FIFA τώρα μιλάμε για έναν οργανισμό που είναι από τους πιο ισχυρούς οργανισμούς του πλανήτη. Είναι παγκόσμια διακυβέρνηση. Δηλαδή σου λέει Blatter. Κατάλαβε. Μα η ομορφιά του ποδοσφαίρου είναι ακριβώς αυτό. Ότι θα πας, θα δεις το κάνει λιμένο με αίμα, ας πούμε. Αυτή είναι η ομορφιά. Μην δίνεις ιδέα. Δεν θέλω να το κάνει, ας πούμε. Απλά δεν με ενοχλεί. Δεν με ενοχλεί, ακριβώς αυτό μου αρέσει. Μ' αρέσει να γίνει το ποδόσφαιρο πεδίο εμφάνισης ακόμα και τέτοιων. Ναι, μιας διαφορετικής κουλτούρας, ένας πολιτισμό κτλ. Ναι, μήπως το κάνουμε και εμείς, μπας και βρούμε προκοπή. Μα και εμείς οι πολιτισμένοι δεν είναι ότι διαφοροποιούμε κάργα. Γιατί, ας πούμε, η κάθεση του ατού της Λάτσιο είναι θυμοτυπικό. Εντάξει, πιο πολιτισμένο από το να βάψεις με αίμα το δοκάρι. Είναι θυμοτυπικό που γίνεται στην καρδιά της Ρώμης, ας πούμε.
Δηλαδή ο άλλος έχει τον τράγο στην κολονία σου, φέρει τον τράγο μέσα. Δεν είναι... Εντάξει, απλά διαφοροποιείται το επίπεδο της οικονομικής υποδομής. Άλλο η κολονία στη Γερμανία, άλλο το χωριουδάκι στο Καμερούν. Αλλά είναι τα περιφερές. Αυτό που με ενοχλεί είναι η FIFA το να πάει να πει δεν θα το κάνεις. Γιατί είναι η παγκόσμια διακυβέρνηση, η οποία ο άλλος την βλέπει στο ποδόσφαιρο. Βλέπει πώς μπροστά είναι το ποδόσφαιρο σε αυτό. Είναι ακριβώς. Γιατί το ποδόσφαιρο έχει και άλλη μια ιδιαιτερότητα, βέβαια πρέπει να τονιστεί, ότι είναι ίσως καταρχήν είναι βασιλιάς γιατί είναι τόσο άδικος η ζωή. Και είναι βασιλιάς του σπορίου και δευτερευόντως, πώς θα το πω τώρα, ρε παιδί, να το οριοθετήσω, ας πούμε. Να, είναι ίσως από τα λίγα παιδεία που η μάζα, η λαϊκή μάζα του ποδοσφαίρου, δεν είναι με τον εργαζόμενο, αλλά με τον εργοδότη, με το αφεντικό. Δηλαδή, π.χ. ζητάει τα λεφτά του Γεωργίας. Όχι, όλοι οι αξίες με την ΑΕΚ. Γιατί δεν μπορεί να δουν σε θέση ότι η ΑΕΚ είναι μια εργοδότρια ανώνυμη εταιρεία. Και ο Γεωργίας είναι εργαζόμενο αυτά τα λεφτά που υπέγραψε. Όχι, όμως όλοι το έχει προσέξει αυτό. Ότι ενώ παντού θα ήμασταν, ας πούμε, αν ένα εργαζόμενο του Καρυπίδη κάνανε απεργία, θα πηγαίνουμε του εργαζόμενου του Καρυπίδη. Δεν του Καρυπίδη, στο ποδόσφαιρο κάνει το αντίθετο. Είναι ίσως το μοναδικό πεδίο δράση που κάνουμε το αντίθετο. Πάμε το αφεντικό και με τον εργαζόμενο. Όχι, με τον Γεωργία είμαστε τώρα. Το πήγε μακριά. Λέμε, το έχω παρατηρήσει, ας πούμε. Το έχω παρατηρήσει στις συμπεριφορές στο σύνδεσμο της ΑΕΚ που δραστηριοποιούμε στην Αθήνα, ότι όποιος ποδοσφαιρίτης τον ζητούσε τα λεφτά του άκουγε ύβριση. Γιατί πήγε να δει σε τη ΑΕΚ. Γιατί μας πήγε απλά γενικά μια ΑΕΚ, ένας Ολυμπιακός Παναθηναϊκός. Δεν μπορούσε να δούμε το αυτονόητο, είναι μια ανώνυμη εταιρεία. Κατάλαβες αυτό. Είναι κάτι αφηρημένο. Ναι, κάτι τελείως αφηρημένο. Γιατί θέλουμε να το βλέπουμε έτσι, όχι πραγματικά έτσι. Πάντως το ποδόσφαιρο, για μένα, εντάξει, τώρα εγώ δεν είμαι φίλαθος. Για παράδειγμα, ένα χαρακτηριστικό με το ποδόσφαιρο που είναι λίγο δομικό πρόβλημα. Είναι παιδί μου ότι είναι έτσι αντρίλα. Δηλαδή, επειδή το ποδόσφαιρο, όπως βέβαια πολλά αθλήματα, αλλά ειδικά το ποδόσφαιρο για διάφορους συγκεκριμένους λόγους είναι προς τα εκεί, ας πούμε, ότι είναι έχει πολύ μεγάλη σχέση με το φύλο. Είναι ένας συμβολικός πόλεμος, ας πούμε. Κάπως έτσι το αντιλαμβάνομαι. Και αυτό κολλάει, ας πούμε, γενικότερα με το κατά πόσο θα μπορούσε να είναι και κάτι διαφορετικό. Όλα αυτά που προφανώς ισχύουν για το σπορ. Το αμερικάνικο πάντως και το αυστραλέζικο γυναικείο ποδόσφαιρο είναι μίλια μπροστά, ας πούμε, από το αντρικό. Δηλαδή δεν παίζει, ας πούμε, το ίδιο, ας πούμε, σε όλες τις χώρες. Αυτό έχει διαφοροποιήσεις που λες. Ναι, ισχύει. Δηλαδή, άμα δεις, ας πούμε, γυναικείο πρωτάθλημα, ας πούμε, αυστραλέζικο ή αμερικάνικο, ας πούμε, θα νομίζεις ότι το παίζουν άλλο άθλημα, ας πούμε, όχι ποδόσφαιρο. Δηλαδή. Και το υποστηρίζουν και σαν τέτοιο. Δηλαδή, δεν είναι, ας πούμε, ότι έτυχε, ας πούμε, και είναι, ας πούμε, κάποιες γυναίκες που απλά γουστάρουν, ας πούμε, το άθλημα και ασχοληθήκαν έξω κτλ. Υπάρχει, ας πούμε, δηλαδή ένας κύκλος, ας πούμε, ένα κύκλωμα, ας πούμε, με ανθρώπων που το προωθούν, ας πούμε, το γυναικείο ποδόσφαιρο, ας πούμε, σε φάση, ας πούμε, ότι είναι το. Μάλιστα, υπήρχε κάποια στιγμή, ας πούμε, στην Αμερική, ας πούμε, εντάξει, που συνήθως τα κάνουν αυτά και οι Αμερικάνοι, να φτιάξουν, ας πούμε, και μεικτά πρωταθλήματα, ας πούμε. Να φτιάξουν ένα πρωτάθλημα μεικτό. Ότι, ας πούμε, δεν έχουμε τίποτα, ας πούμε, να ζηλέψουν, ας πούμε, παιδί μου, Βέβαια, εντάξει, τώρα στην Αμερική φαντάζομαι ότι το ποδόσφαιρο φαντάζει γυναικείο άθλημα, γιατί το αντρικό άθλημα έχει πολύ ξύλο. Δηλαδή το rugby και το αμερικάνικο ποδόσφαιρο. Οπότε συγκριτικά. Ή και το αμερικάνικο μπάσκετ που έχει και, ας πούμε, εκεί είναι η αντρίλα, ας πούμε. Ναι, ναι. Δηλαδή ότι συγκριτικά με αυτά πράγματι το ποδόσφαιρο είναι live, για γυναίκες. Έτσι το αντιλαμβάνονται σε ένα μεγάλο βαθμό. Είναι ενδιαφέρον πως στην Αμερική δεν έχει πιάσει. Έχει πιάσει όλη την Ιφίλιο και στη Βόρεια Αμερική, στις ΗΠΑ, ας πούμε, του Καναδά. Δεν είναι καν το δεύτερο άθλημα. Είναι το, ξέρω εγώ, μετά το χόκκι, το rugby, δεν ξέρω, το golf, μπορεί οτιδήποτε. Εντάξει, εμένα πιο περίεργο μου κάνει που π.χ. στη Σκωτία δεν είναι, ας πούμε, το ποδόσφαιρο, ας πούμε, νούμερο 1. Που υποτίθεται, ας πούμε, ότι είναι Μεγάλη Βρετανία, δηλαδή, και τα λοιπά, ας πούμε. Εκεί πέρα, ας πούμε, είναι πρώτα απ' όλα το rugby, ας πούμε, το cricket, ας πούμε, και μετά το ποδόσφαιρο. Που αν εξαιρέσεις, δηλαδή, το Celtic Rangers που είναι, ας πούμε, αυτό, κατά τα άλλα, το επίπεδο είναι πολύ χαμηλό, ας πούμε, αγωνιστικά. Δεν παρακολουθεί κανείς, ας πούμε, τώρα άλλες ομάδες. Μόνο για λόγους, ας πούμε, άξιες ποδοσφαιρικής κουλτούρας, όχι δηλαδή βλέπετε ένα φοβερό θέμα. Πιο ενδιαφέρον είναι το ελληνικό πρωτάθλημα, δηλαδή, και έτσι από το σκοτσέζικο. Το Σοχάλι. Ναι, δεν βλέπετε, ας πούμε, επειδή παρακολουθήσει μια-δύο φορές, ας πούμε, και live, ας πούμε, εντάξει. Γι' αυτό πρέπει να πάμε σε μια αφρικανική χώρα, χώρα. Να δούμε το διαφορετικό. Εδώ έχουμε. Να δούμε βόδια, κουμένα κεφάλια, χείρα, ωραία πράγματα. Δορυφορική σύνδεση εδώ στα βλέπουν τα παιδιά. Έτσι, αυτά τα ματσάρες είναι Γάλλοι πάντως του. Ναι, βλέπουν φανατικά. Και είναι και ντέρμπι, έτσι. Έγινε και επεισόδιο. Εντάξει, τώρα ο χώρος από θέση δεν μπορεί να υποστηρίξει Σενεγάλη, γιατί είναι εθνικές ομάδες. Να δεις πάντα. Αφρικανική σου πρόταση. Μόνο από Σενεγαλές που προτάθηκαν.
Εντάξει, τι να κάνω, το ποδόσφαιρο είναι όποιο το λαό. Εδώ τα παιδιά που ξέρουμε τις χώρες αυτές, βλέπουν και, πώς το λένε, Κόπα Αφρικα φάση κάτω από 18. Έτσι ψαχμένα πράγματα τώρα. Αυτό είναι... Η Αφρική από μόνη της είναι ιδιάζουσα περίπτωση. Από μόνη της είναι ιδιάζουσα περίπτωση η Αφρική σε όλα, ας πούμε. Το ποδόσφαιρο είναι, παιδιά, εγώ παθαίνω λίγο πλάκα δηλαδή. Δεν μπορεί να πιάνει παντού. Πιάνει όμως. Δηλαδή από την Κορέα. Εντάξει, έχει μια τέτοια, έχει την απλότητα. Είναι εύκολο, ας πούμε. Δηλαδή αυτό μέχρι και στα χωριά, ας πούμε. Οπουδήποτε το 40 στην Ελλάδα παίζαν με ένα πανί. Από εκεί και πέρα έπρεπε να μου κάνει εντύπωση πώς ταιριάζει μόλις τη λειτουργία, μόλις. Λες και έχει βρει. Εν τέλει, μήπως είναι μια βιομηχανία η οποία επεκτείνεται και θεωρούμε ξαφνικά ότι σε όλο τον κόσμο αρέσει το ποδόσφαιρο. Γιατί ας πούμε και στη Βόρεια Αμερική που είναι τόσο καλά, η FIFA διάλεξε να κάνει Μουντιάλ. Για να επεκτείνει την αγορά. Καλά, το τι επιλέγει να κάνει η FIFA δεν έχει να κάνει τόσο με το ποδόσφαιρο. Αυτό καθ' αυτό. Έχει να κάνει με χιλιάδες δυο άλλα, ας πούμε. Δηλαδή είναι καθαρά θέμα, ας πούμε, οικονομικό και θέμα, ας πούμε, νταλαβεριών, ας πούμε, οικονομικοπολιτικών, δηλαδή μέχρι εκεί. Δηλαδή, με την π.χ. όταν επέλεξε να κάνει το Μουντιάλ, ας πούμε, στη Νότια Αφρική ή τέλος πάντων όταν ξεκίνησε να σκέφτεται, ας πούμε, να διοργανώνει Μουντιάλ σε χώρες, ας πούμε, και σε περιοχές που δεν έχουν, ας πούμε, τόσο σχέση, ας πούμε, με το ποδόσφαιρο, ήταν, ας πούμε, καθαρά, ας πούμε, ότι ανοίγουμε την αγορά. Να ανοίξει, ας πούμε, να φτιάχνουν γήπεδα, επενδύσεις, αυτό σημαίνει λεφτά, ας πούμε, γιατί φτιάχνουν γήπεδα από την αρχή. Σημαίνει, ας πούμε, τουρισμός, ας πούμε. Ο τουρισμός έχει μια τεράστια γκάμα, ας πούμε, χρημάτων που φέρνει, ας πούμε, σε εκεί χώρες και σε όποιους νταλαμπερίζονται σε αυτή τη μεγάλη αλυσίδα, ας πούμε. Είναι επιχειρηματική. Δηλαδή, είναι, εντάξει, τώρα είναι αυτό που λέγει και ο φίλος, ας πούμε, τώρα η FIFA είναι ένας οργανισμός, ας πούμε, που εντάξει. Το έχει καταστρέψει το ποδόσφαιρο. Δηλαδή, είναι ένας από τους βασικούς λόγους, ας πούμε, που εμπορευματοποιείται, ας πούμε, όλο και πιο πολύ, ας πούμε, το άθλημα, ας πούμε, και γίνεται όλο και πιο... εντάξει. Ωραία, τώρα με λίγο την βάση της εμπορευματοποίησης, αν μου επιτρέπετε να πω. Ότι βλέπω, ας πούμε, ποιες απόψεις υπάρχουν. Έχω μια εναλλακτική, ας πούμε, προοδευτική, οτιδήποτε άποψη για το ποδόσφαιρο. Και από την πλευρά του φωτογράφου, και από την πλευρά του πώς παίζεται κτλ. Εγώ αντιλαμβάνομαι ότι υπάρχουν δύο βασικές απόψεις. Δηλαδή, υπάρχει μια άποψη που λέει ότι βρίσκουμε την ομάδα η οποία εκπροσωπεί την καλή, λαϊκή, αριστερή συνήθως γειτονιά, η οποία μπορεί και σαν ομάδα να έχει κάποια στοιχεία είτε λίγο να είναι λαϊκής βάσης, είτε τέλος πάντων να έχει κάποιες προοδευτικές παραδόσεις και στους παίκτες, να έχει τέτοια πράγματα. Και οπότε μπαίνουμε στο παιχνίδι στην ουσία αυτό. Και εντάξει, συνήθως όχι σε πολύ ψηλές κατηγορίες ή και σε ψηλές, ας πούμε, αλλά κυρίως όχι πολύ ψηλές και στηρίζουμε μια ομάδα. Δηλαδή, μπαίνουμε και κάνουμε, ας το πούμε έτσι, μια δουλειά που μπορεί να μας αρέσει το ποδόσφαιρο, μπορεί να κάνει κάποια πολιτική δουλειά, αλλά αυτό. Μετά υπάρχει άλλη άποψη, όπως το αντιλαμβάνομαι εγώ, λίγο σχηματικά πιθανόν, είναι παιδί μου ότι εντάξει, γενικώς δεν θέλουμε επαγγελματικό αθλητισμό. Δηλαδή ότι είναι, γιατί όταν είναι επαγγελματικό, ακόμα και μισθούς να δίνεις, γίνεται εμπορευματικό, άσχετα τώρα με τη FIFA που σίγουρα είναι μεγάλο πρόβλημα, πας στους χορηγούς, πας στο ένα πας στο άλλο, πας στο ποιος έχει τα λεφτά και όλα αυτά. Δηλαδή δεν πρέπει να τελειώσει τον επαγγελματικό αθλητισμό όποιος και αν είναι. Ξέρεις πώς το βλέπεις αυτό, ας πούμε, δηλαδή, όχι μόνο για την αθλητική, τώρα μιλάω γενικότερα. Του αντίπολου. Τώρα, ναι, δηλαδή τώρα με ρωτάς αν υποστηρίζω, ας πούμε, τη μία ή την άλλη άποψη, ας πούμε. Την άλλη άποψη είναι κάποια άλλη που δεν ξέρω εγώ, δηλαδή που δεν το έχω. Ή μπορεί να τα λέω και λίγο χοντροκομμένα προφανώς, έτσι, δηλαδή να μην τα παρουσιάζει λίγο. Όχι, εντάξει, δεν είναι χοντροκομμένο. Απλά διαφέρει, νομίζω, και κάπως και από χώρα σε χώρα αυτή. Υπάρχει μια διαφορετική κουλτούρα, ας πούμε, παιδί μου, δηλαδή π.χ. στην Αγγλία για μένα, ας πούμε. Όσο το έχω ψάξει, δηλαδή, υπάρχουν άπειρες ομάδες, ας πούμε, στην Αγγλία, στις non-league κατηγορίες, θα τις ξέρεις και εσύ, ας πούμε, που υπάρχει κόσμος, όχι παντού, ας πούμε, αλλά σε πολλές ομάδες που παρακολουθεί ο κόσμος, ας πούμε, από το χ χωριό, τη χ περιοχή, ας πούμε, στηρίζει, δηλαδή δεν είναι μόνο δηλαδή, ότι εμφανίζονται 15-20 παίκτες, ας πούμε, φτιάχνουν μια ομάδα της τάδε περιοχής, ας πούμε, και αγωνίζονται, αλλά έχουν, ας πούμε, και κοινό, ας πούμε, το οποίο υποστηρίζει την ομάδα του τόπου του, ας πούμε, που ξέρει, ας πούμε, ότι μπορεί ποτέ να μην ανέβει κατηγορία, να μην έχει δηλαδή κάποιο. Δεν τον ενδιαφέρει αυτό όμως. Δηλαδή δεν έχει ποτέ πώς να σου πω, να λειτουργήσει με έναν τέτοιο τρόπο
ώστε να πιέσει π.χ. ας πούμε την όποια ξέρω εγώ, διοίκηση ή αυτός που κάνει κάπως το κουμάντο να πει ότι βρες έναν επενδυτή, ας πούμε, να βάλουμε 5 φράγκα παραπάνω, μην πάμε στην επόμενη κατηγορία και μετά που ξέρεις μήπως πάμε και στην μεθεπόμενη και να πάμε ας πούμε, στην Premier League κάποια στιγμή και να βγούμε να γιορτάζουμε. Δεν το ενδιαφέρει ας πούμε, να στηρίζει ας πούμε, την ομάδα του τόπου του, να πηγαίνει ας πούμε, κάθε Κυριακή να βλέπει μπάλα, ας πούμε, γιατί το γουστάρει σαν διαδικασία, σαν κουλτούρα και ικανοποιείται από αυτό. Στην Ελλάδα, για παράδειγμα, ας πούμε, δεν μπορεί να ζήσει, ας πούμε, ξέρω εγώ, αυτή είναι η δικιά μου γνώμη, ας πούμε. Ο Έλληνας οπαδός, ας πούμε, θέλει αποτέλεσμα. Θέλει, ας πούμε, ξέρω εγώ, έναν λεφτά ανεξαρτήτου, ας πούμε, πώς έχει βρει αυτά τα λεφτά, ας πούμε, γιατί είναι και τι κάνει στη ζωή του, να πάρει την ομάδα, ας πούμε, ξέρω εγώ, να επενδύσει, να είναι το απόλυτο αφεντικό, ας πούμε, ξέρω, να μην δίνει λόγο σε κανέναν και να κάνει την ομάδα μεγάλη και τρανή. Πώς θα γίνει, με τι διαδικασίες, με τι τρόπο, με τι δεν με ενδιαφέρει. Εγώ, κύριε, θέλω την ομάδα μου να παίρνει πρωταθλήματα. Μπορείς να το κάνεις. Έχει καλώς. Δεν μπορείς. Θα έχουμε ιστορίες, θα έχουμε κόντρες, θα έχουμε γκρίνιες, δεν θα πηγαίνουν, δεν θα ράνουν. Δηλαδή, δεν υπάρχει, ας πούμε, π.χ. στην Ελλάδα η φάση. Τώρα που υπάρχει, ας πούμε, και η περίοδος, ας πούμε, της κρίσης, ας πούμε, και τα λοιπά, που εντάξει, έχει αγγίξει, ας πούμε, και τη φάση, ας πούμε, των σπορ και του ποδοσφαίρου και τα λοιπά. Ακόμα και σε αυτή τη φάση, ο Αεξής, ας πούμε, για να μιλήσω, ας πούμε, για την ομάδα μας, θεωρεί ότι και την τελευταία στιγμή κάτι θα γίνει και θα εμφανιστεί, ας πούμε, ξέρω εγώ, λεφτάς και θα σώσει την ομάδα. Δεν μπορεί να σκεφτεί ότι μπορεί να υπάρχει κάτι άλλο σαν διαδικασία. Ότι για παράδειγμα, ας πούμε, να μαζευτούμε, ας πούμε, 30-40 χιλιάδες, ας πούμε, ξέρω εγώ, να βάλουμε, ας πούμε, ξέρω εγώ, 10 ευρώ καθένας ή δεν ξέρω, να βρούμε ένα άλλο σχήμα που όχι θα κάνει την να ξανά, ας πούμε, μεγάλη και τα είναι πρωταθλητρία, αλλά θα την κάνει, ξέρω εγώ, ένα υγιές, ας πούμε, ξέρω εγώ, σωματείο. Να ξεχρεώσει με ό,τι έχει, ας πούμε, και να μπορεί να στέκεται, ας πούμε, αγωνιστικά, ας πούμε, αξιοπρεπώς. Αυτό μέχρι εκεί η τελεία, ας πούμε. Γιατί γουστάρω να βλέπω, ας πούμε, ξέρω εγώ, την ομάδα μου να είναι καθαρή και να στηρίζεται, ας πούμε, και στις δικές μου πλάτες. Και όχι σε κάποιον, ας πούμε, σωτήρα που ανά πάσα στιγμή, ας πούμε, μπορεί να έρθει, αλλά μπορεί και να την κάνει και να αφήσει την ομάδα ξεκρέμαστη κτλ. Αυτό, ας πούμε, σαν διαδικασία, ας πούμε, είναι δηλαδή εκτός πραγματικότητας. Δεν υπάρχει. Δηλαδή, αυτό δεν είναι λύση. Δεν υπάρχει. Δεν είναι κάτι. Τι μου λες τώρα, δηλαδή, άμα πεις κανένα τέτοιο πράγμα, σου πει ότι δεν το καταλαβαίνω, ας πούμε, πώς μπορεί να λειτουργεί αυτό που μου λες. Τίποτα, όχι, εδώ επενδυτής, ας πούμε, πρέπει να έρθει να κουμπίσει τα λεφτά του, ας πούμε, ξέρω εγώ, για να ορθοποδήσει, ας πούμε, το. Ή στη Γερμανία, για παράδειγμα, ας πούμε, που είναι, ας πούμε, από τα δυνατά πρωταθλήματα, ας πούμε, τα τελευταία χρόνια στην Ευρώπη, υπάρχει ένας νόμος, ας πούμε, κανόνας. Εντάξει, στα πλαίσια του καπιταλισμού δεν είναι κανένα φοβερά ριζοσπαστικό, ας πούμε, αλλά σου λέει, ας πούμε, κύριε, ότι υπάρχει το 50-1, που λέει τι, ότι το 51% ό,τι και να γίνει, ας πούμε, θα ανήκει στο σύλλογο, θα ανήκει στην ίδια την ομάδα, θα ανήκει στους φιλάθλους. Δεν μπορεί κανένας να έχει την απόλυτη πλειοψηφία ένας χι επενδυτής. Και άρα, ας πούμε, ξέρω εγώ, όταν είναι να αποφασιστεί, οτιδήποτε είναι να αποφασιστεί για καινούριο γήπεδο, ξέρω εγώ, σημαντικά θέματα που αφορούν τον ίδιο το σύλλογο, αποφασίσει ο ίδιος ο κόσμος, ας πούμε, που συμμετέχει, ας πούμε, στην ομάδα. Δεν θα αποφασίσει για πάρτι του, ας πούμε, ξέρω εγώ, ο χι επενδυτής που έχει το 49%. Θα αποφασίσει ο κόσμος που έχει το 51%. Αυτό, ας πούμε, είναι νόμος στη Γερμανία και το έχουν κάνει ουσιαστικά για να μην έχουν τα προβλήματα που έχουν άλλες ομάδες, άλλα πρωταθλήματα, πλέον με Ρώσους, Άραβες, Ινδούς, ξέρω εγώ, που έρχονται, ας πούμε, για να ξεπλύνουν το χρήμα τους, ας πούμε, παίρνουν μια ομάδα και, ξέρω εγώ, κάνουν ό,τι τους κατέβει στο κεφάλι. Δηλαδή, τέλος πάντων, έχουν αυτή μια διαφορετική αντιμετώπιση, ας πούμε, του ποδοσφαίρου, μια διαφορετική κουλτούρα, που εντός στα πλαίσια, ας πούμε, ξέρω, του καπιταλισμού, εντάξει, και εκεί πέρα, ας πούμε, λεφτά βγάζουν, εντάξει, προϊόν είναι το ποδόσφαιρο, okay, αλλά τουλάχιστον έχεις, ας πούμε, μια εικόνα ότι, ότι έχεις εσύ, πώς το λένε, σχέση, ας πούμε, με αυτό που γίνεται, ας πούμε. Δεν είσαι ξέρω, πελάτης απλά, ότι έρχομαι εγώ, ακουμπάω τα λεφτά μου, ας πούμε, για το εισιτηριάκι μου, ας πούμε, και φεύγω. Έχω λόγο, ας πούμε, όταν χρειαστεί, ας πούμε, έχω λόγο, ας πούμε, είμαι μέρος του συλλόγου. Όταν, ας πούμε, ξέρω εγώ, άλλος έχει, ας πούμε, την απόλυτη πλειοψηφία, ας πούμε, έχει τις συμμετοχές, ας πούμε, τελείωσε. Σου λέει, εγώ, φίλε, εγώ είμαι, ας πούμε. Τώρα τι μου λες εσύ, ας πούμε, εγώ θα κάνω αυτό που νομίζω, ας πούμε, καλύτερο για το τέτοιο. Εσύ βάζεις τα λεφτά, εγώ θα βάζω τα λεφτά, άρα εγώ θα αποφασίσω τι θα κάνω, ας πούμε. Υπάρχουν διαφοροποίησεις, δηλαδή, ας πούμε, εντάξει. Αλλά γενικά, εντάξει, μιλάμε για προϊόν, ας πούμε, για λεφτά, εντάξει, δεν είναι ότι. Δεν έχουμε ψευδαισθήσεις, δηλαδή όσοι ασχολούμαστε, ας πούμε, ότι. Εντάξει. Ούτε ότι κάτι πρόκειται να γίνει είναι να αλλάξει κάτι μέσα από το ποδόσφαιρο. Θα αλλάξει κάτι, άμα αλλάξει γενικώς, ας πούμε, κοινωνικά, θα πάει συμπαρασύρει και το ποδόσφαιρο όπως γίνεται συνήθως, ας πούμε. Άμα αλλάζει κάτι, ας πούμε, κοινωνικά, συμπαρασύρεται και τα σπορ γενικώς, ας πούμε, και η φιλοσοφία που έχει ο καθένας γύρω από τα σπορ.
γιατί ουσιαστικά είναι μέρος της κοινωνίας σας και αυτό. Αλλά να ξεκινήσει κάτι από το ποδόσφαιρο, εντάξει, δεν είναι. Έχει να δει πολλά το επαγγελματικό. Δηλαδή, εντάξει, ένα κομμάτι του επαγγελματικού ποδοσφαίρου, γενικά του επαγγελματικού αθλητισμού στην ουσία, αλλά εντάξει, το επικεντρώνεται στο ποδόσφαιρο, εντάξει, είναι αυτό ότι μπαίνουν ας πούμε, οι μέτοχοι και όλα αυτά κτλ. Το άλλο κομμάτι που κάπως συνδέεται και με τις ιστορίες του βιβλίου, δηλαδή κατά κάποιο τρόπο η ιστορία του Τσίκ, παιδιού του Καμερούν, του Τσίκη, με έναν τρόπο, σε μια μικρογραφία και όχι με τόσο χάλια συνθήκες, νομίζω ότι επαναλαμβάνεται και, ας πούμε, και για Έλληνες παίκτες. Δηλαδή, τι εννοώ με αυτό, ότι μπαίνει ο άλλος σε μια διαδικασία μικρός, γιατί όντως για να γίνεις καλός πρέπει να ασχοληθείς νωρίς, μπορεί να είναι και από τα 10 χρόνια και νωρίτερα, ας πούμε. Αρχίζει να επενδύει σε αυτό, εις βάρος πιθανόν του σχολείου και όχι μόνο του σχολείου τώρα, με την έννοια να γίνεις επιστήμονας, που έχει μια σημασία το σχολείο έτσι κι αλλιώς, ή εις βάρος του ελεύθερου χρόνου και όλα αυτά. Επενδύει σε αυτό σε όλη σου την εφηβεία. Κάπου εκεί φαίνεται ότι γίνεται ένα αντίστοιχο ξεκαθάρισμα που το 1% ας πούμε μόνο όντως προχωράει και όντως βγάζει χρήματα ή και πολλά χρήματα ή λίγα χρήματα. Και σου είχε αφήσει στην ουσία μια εφηβεία ψιλοκατεστραμμένη, ας πούμε. Αλλά νομίζω ότι ισχύει με τον επαγγελματισμό. Και επίσης το άλλο που έχω προσέξει, ας πούμε, που μου παρήξει τον επαγγελματισμό, ότι ακόμα και κόσμος ο οποίος δεν έχει παίξει και επαγγελματικά τελικά ποδόσφαιρο, δηλαδή προσπάθησε στην ουσία να παίξει. Και ενώ ο αθλητισμός κάνει καλό στην υγεία, υποτίθεται, που ισχύει εντάξει με έναν τρόπο, ναι, ότι έχει φοβερούς τραυματισμούς. Δηλαδή στο γόνατο, δηλαδή στα πόδια τέλος πάντων κυρίως, όπως είναι και το άθλημα, τους οποίους τους κουβαλάει για όλη την υπόλοιπη ζωή, απ' τη μια, έχοντας όμως ματαιωθεί και το κομμάτι το επαγγελματικό. Δηλαδή για μένα είναι είναι ένα θέμα τελικά, αν θέλουμε γενικώς κάποιο είδους επαγγελματικό αθλητισμό, παρόλο που είμαι σίγουρος ότι οτιδήποτε στον αθλητισμό είναι μη επαγγελματικό, μειώνει το θέαμα, αλλά αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Εντάξει, ναι, όχι απαραίτητα. Ναι, εντάξει, λέω, δεν ξέρω, πιθανώς. Για αυτό που λες, ας πω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα. Και εδώ πέρα μπαίνει, ας πούμε, ο ρόλος, ας πούμε, της ελληνικής οικογένειας, ας πούμε, πιτσιρικάς, ας πούμε, που δεν ήταν μαζί τους, που πρέπει να τον πάμε, ας πούμε, πώς το λένε, σε ποια ομάδα πρέπει να γραφτεί. Και υπήρχε, ας πούμε, έντονη κόντρα μεταξύ του μπαμπά και της μαμάς κατά πόσο, ας πούμε, πρέπει να μείνει στην Ελλάδα, σε ελληνική ομάδα, ή πρέπει να τον πάνε στο εξωτερικό. Από ό,τι κατάλαβα, ας πούμε, έτσι όπως μιλάγανε, ας πούμε, για την ηλικία του, πρέπει να ήταν, ξέρω εγώ, δημοτικό, ας πούμε. Και διαπραγματευόντουσαν ότι δηλαδή ότι είμαστε τόσο, ας πούμε, έτσι, φανατικά, ας πούμε, πεισμένοι ότι π.χ. έχει ταλέντο, δεν ξέρω τι, ας πούμε, που διαπραγματευόμαστε ακόμα και παρόλο τη μικρή του ηλικία να τον πάμε στο εξωτερικό και μας λέγανε για τις ακαδημίες του Άγιαξ. Έλεγε, ας πούμε, ξέρω, η μαμά, ας πούμε, ότι έχω ακούσει για τον Άγιαξ ότι, ας πούμε, στους πιτσιρίκες του συμπεριφέρεται και ωραία κτλ. Και έλεγε ο παπάς, όχι, ας πούμε, ξέρω εγώ. Μετά μου έχουν πει, ας πούμε, για τον Αχαρναϊκό, ότι ο Αχαρναϊκός έχει, ας πούμε, πολύ καλές, λέει, ακαδημίες, ας πούμε, σε αυτές τις ηλικίες, ας πούμε, και να μην τον πάμε από τώρα έξω, ας πούμε, τώρα μικρό παιδί και να λέμε, όχι, γιατί, ας πούμε. Άμα είναι, ας πούμε, να κάνουμε μια δουλειά, να την κάνουμε σωστά, όχι να τον πάμε, λέει, στην Ολλανδία. Δεν πειράζει, ας πούμε. Τώρα, άμα είναι το παιδί, ας πούμε, να κάνει καριέρα, δηλαδή και μιλάγανε το γονείς, ας πούμε, του παιδιού. Και άρα τώρα τι μου λες εσύ τώρα για επαγγελματικό και τεχνικό, αν υπάρχει αυτή η νοοτροπία, ας πούμε. Ότι να γίνει, ας πούμε, ρε παιδί μου, το παιδί, ας πούμε, ξέρω εγώ, να το κατευθύνουμε, ας πούμε, ξέρω εγώ, να γίνει σούπερ παικτάρα. Για μια καλύτερη δουλειά, όχι το πάω στο Χάρβαρντ, όχι το πάω εκεί, το πάω στις ακαδημίες του Άγιαξ. Έτσι, μια χρηματοοικονομία, τα πάντα αποτυπώνται σε χρήμα. Αν μπορεί να αυτό που θέλω να πει, ρε παιδί μου, είναι ότι οποιοδήποτε αρχίζει και πηγαίνει. Εγώ αυτό καταλαβαίνω με αυτό που λες, ότι οποιοδήποτε αρχίζει και πηγαίνει το παιδί του, ας πούμε, να παίξει ποδόσφαιρο γενικώς, το βλέπει κατευθείαν ότι θα γίνει παιχταράς, θα κάνει σχεδόν ευκαιρία. Νομίζω αυτό δεν λες, δηλαδή και ότι κάπως, ενώ θα περιμέναμε ίσως το παιδί να έχει το. Πώς να το πούμε, το μικρόβιο ή το όνειρο. Ναι, όχι. Ουσιαστικά, ναι, έτσι σπροκτά τον γονιό. Δηλαδή να του δημιουργήσει αυτή την ανάγκη, αυτή την επιθυμία, ας πούμε, ότι εκεί, εντάξει, τώρα είναι, ας πούμε, είναι χρήμα, ξέρω εγώ, ποδοσφαιριστή, star system, ας πούμε, που ξέρεις μπορεί να γίνεις και νούμερο 1 όνομα, δεν ξέρω τώρα με τι μπορεί να το παραμυθιάζουν, ας πούμε. Ή και αυτό φαίνεται, ας πούμε, για παράδειγμα, άμα δεις αγώνες, ας πούμε, πιτσιρικάδων, ακαδημιών που πηγαίνουν οι γονείς, ας πούμε, και παρακολουθούν, ας πούμε, που μπορεί, ας πούμε, για τα παιδιά τους, ας πούμε, και το τι μπορεί να του πει κάτι προπονητής ή ο αντίπαλος παίξει οτιδήποτε, ας πούμε, να πλακωθούν, ας πούμε, μεταξύ τους τώρα γονείς, ας πούμε, για τα παιδιά τους, ή να την πούνε, ας πούμε, στον προπονητή γιατί δεν το χρησιμοποιεί, ας πούμε, με χειρότερα βία, ας πούμε, και τρόπο από ό,τι ξέρω εγώ μπορεί να πλακώνονται, ξέρω εγώ, παδί και χούλιγκανς, ας πούμε. Δηλαδή είναι μια κατάσταση, εντάξει, λες τώρα τι κάνουνε, ας πούμε.
με πόσο στένος προσπαθούν έτσι, να υπερασπιστούν ας πούμε, την αξία ας πούμε, του παιδιού τους, ας πούμε, και του προϊόντος τους. Περί αυτού πρόκειται, ναι. Ότι το προϊόν μας εδώ πέρα είναι σούπερ, ας πούμε, και εσύ δεν το βάζεις να παίξει ή ξέρω εγώ, ο άλλος πάει να του κάνει tackling και θα μείνει το παιδί τώρα έξω, ας πούμε, επειδή ο άλλος είναι, ξέρω εγώ. Είναι μια τρομερή συμπεριφορά. Εμένα ο γιος όταν ήμουν στο πάγο έλεγε ότι στην Ισπανία πάνε κάνουν κάτι, μαζεύονται ας πούμε, σε μια πόλη, παίζουν ομάδες τώρα εκεί 12 χρονών, 14 χρονών, παίζουν και πάνε μάνατζερ από τις μεγάλες ομάδες με έτοιμα τα συμβόλαια. Είναι έτοιμα τα συμβόλαια με τους όρους και τα λοιπά. Και με το που τελειώνει το μάτσο έρχονται όλοι πάνω τους. Δηλαδή είναι ζήτημα, ας πούμε, σαν χρηματιστήριο ένα πράγμα. Πάει ο άλλος με έτοιμο το συμβόλαιο, βλέπει ο άλλος. Εντάξει, έχουν τους αυτούς και έτοιμοι εκεί που είναι. Για να κλείσει με την ομάδα, ας πούμε, το συγκεκριμένο το άλλο 14 χρονών, 13 χρονών. Και εγώ, εντάξει, η άποψή μου είναι ενάντια στον επαγγελματικό αθλητισμό. Δηλαδή θα ήθελα να είναι τελείως ερασιτεχνικός και πάλι στην Ελλάδα και σαν δεν ήταν τελείως ερασιτεχνικός. Και μπόνους υπήρχαν και πριν και τέτοια και χίλια δυο. Βλέπεις, αν όχι στην Ελλάδα τόσο, αλλά και στην Ελλάδα, το πάθος ας πούμε και αυτά, είναι, δεν νομίζω ότι είναι λιγότερο. Απλώς είναι άλλο επίπεδο επειδή είναι άλλες δυναμικότητες οι ομάδες, έχουν άλλο κόσμο. Δηλαδή αυτό που γίνεται εδώ στα χωριά, τα ξυλίκια, είναι κουφό τώρα να μας κλαίνουν φίλοι που παίζουν σε ομάδες για την πλάκα τους και να φεύγουν δαρμένοι από ένα χωριό επειδή δόθηκε ένα offside. Και μιλάμε για ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο τελείως. Άρα δεν είναι μόνο θέμα ερασιτεχνικού ή επαγγελματικού. Είναι μια γενικότερη φιλοσοφία που έχει για το γενικό για τον αθλητισμό, όπως και το βλέπεις. Δεν θα σωθούν δηλαδή, και εγώ που σου λέω με τον ερασιτεχνικό, δεν νομίζω ότι ξαφνικά το ποδόσφαιρο θα γίνει. Δεν είναι μόνο τα φράγκια. Και είναι ένα πολύ ωραίο, αυτό είναι για έρευνα, είναι ένα χωριό στα Γιάννα το Κουκλέσι, είναι όπως ερχόσουν που είχε ένα τούνελ μικρό, αμέσως μετά ένα χωριό. Αυτό είναι περίπτωση, παιδιά, είναι μια φίλη μου από εκεί, που ήταν για πολλά χρόνια, νομίζω ακόμα το κάνουν, κάθε Κυριακή όλο το χωριό πήγαινε στο γήπεδο. Οι γιαγιάδες με τους καμνάκι και πήγαιναν στο γήπεδο, ας πούμε. Τέτοια φάση. Και λέει το κλασικό. Η ομάδα τώρα δεν ήταν να πεις ότι είχαν και βλέψεις μεγάλες, ήταν η κλασική ομάδα που την προηγούμενη μέρα ήταν τύφλα όλοι οι παίχτες. Πώς γίνεται στα ερασιτεχνικά. Και λέει εκεί να δεις, λέει, να κάνουν κανένα τζαρτζάρισμα στους παίχτες μας και να ακούς μόνο τις γιαγιάδες, τις μανάδες, τους θείους και αυτά, δηλαδή τρομοκρατία. Και το είχαν πάει, ναι, και το συνεχίζουν νομίζω ακόμα και σε μια μεγάλη, δηλαδή την είχε ψωνίσει μια φορά ο πρόεδρος, ανέφεραν κατηγορία και ήρθε με ελικόπτερο στην κουκλή και πέταγε πάλι. Αυτά είναι, αυτά. Ένα ελικόπτεράκι, ναι. Γι' αυτό αγαπάμε το ελληνικό ποδόσφαιρο. Για τέτοια στιγμή. Άμα συνεχίσει να παίζει φάση πες, να πούμε το περιοδικό φωτορεπορτάζ ένα αγώνα. Την προηγούμενη φορά ότι άμα να με πάρει να πάω στη Φιέστα, ας πούμε, να τραβήξει και με την κάμερα, αλλά δεν με είχε πάρει, παντρεύτηκε αυτή, τώρα θα της κάνω για λέει, κατέβαινε αυτή, τώρα είναι μια κοπέλα με μπάλα, ξέρω εγώ τίποτα, κατέβαινε από τα Γιάννενα τις Κυριακές να δει το Κουκλέσι, να παίζει μπάλα. Το Κουκλέσι. Είναι ανάγκη του ανθρώπου να αυτοπροσδιορίσει μέσα από ένα σύνολο. Εμείς είμαστε το Κουκλέσι, κατάλαβες. Και εκφραζόμαστε μέσα στην ομάδα του Κουκλέσι. Κουκλέσι FC. Κουκλέσι FC. Ναι, το αεραστεχνικό αυτό δεν είναι η απάντηση στη μη επαγγελματικότητα, το αεραστεχνικό έχει πολύ περισσότερη βία. Ανήλιο Σταυράκι, ο Παλαμπέκος θα κάνει ψευδετηδή. Τους πενταγωνιστικές. Έχει βία, τεράστια βία. Την έχω ζήσει και έχω δει. Πάντως, εντάξει, νομίζω ότι και ενδιαφέρον που είναι το εγώ το βλέπω πιο καθαρά αεραστεχνικό. Που έχετε δίκιο ότι μετράει ρε παιδί μου πέρα από το αεραστεχνικό επαγγελματικό και όλα αυτά και η κουλτούρα. Δηλαδή, όντως η κουλτούρα στον αθλητισμό στην Ελλάδα είναι λίγο επιφανειακή. Δηλαδή, ας πούμε, εγώ θυμάμαι τέλος του 87 που όλος ο κόσμος ξεκίνησε να παίζει μπάσκετ. Δηλαδή, ότι όλα ξεκινάνε με βάση μια. Όπως με το ποδόσφαιρο που έγινε. Μια επιτυχία, ναι, ότι θες την επιτυχία ώστε να. Και όμως το ποδόσφαιρο έχει επιτυχία χωρίς οι ελληνικές ομάδες. Δηλαδή όλα τα χρόνια ήταν μαζικότατο. Δηλαδή τώρα μιλάμε για. Σε κόσμο μπορεί τότε να μάζευαν και περισσότερο. Δηλαδή σε κάτι στάδια που δεν είχαν ούτε καν αριθμημένες θέσεις. Ή τσιμέντα. Λαός. Αυτό που λέει ο Μιχάλης είναι ότι ο Μεσόγειος αγαπάει το αποτέλεσμα. Ο Άγγλος αγαπάει το ποδόσφαιρο. Δηλαδή, άμα κάτσεις να δεις Norwich. Για τους Σπάνιους δεν υπάρχει. Ναι. Όχι, εγώ το βάζω Μεσόγειο. Να δεις Norwich, Σάντερσον, θα δεις 15.000 μέσα γεμάτο και θα ξέρεις ότι η γιαγιά που είναι εκεί με το κασκόλ του Norwich ήταν και στη Γάμα και στη Δέλτα και στη Β. Είναι η παιδεία τους τέτοια. Αγαπούν το ποδόσφαιρο. Και αυτή είναι η μεγάλη τομή, ας πούμε. Και δεν ξέρω βέβαια, αυτό θα άρχισε κάποιος να μας το πει. Βέβαια, αυτό προϋποθέτει άνθρωπο που να έχει γνώση των κοινωνιών αυτό τι συμβαίνει σε χώρες της Αφρικής.
η οποία είναι πραγματικά κάτι ανεξερεύνητο, ας πούμε. Για μένα η Αφρική πάντα μου έχει μείνει αυτό που το σύνθημα σε εξάρτια. Αν ήταν τράψα, την είχα σώσει. Δεν ήταν ποτέ τράψα και να σωθεί. Είναι πραγματικά μια ανεξερεύνητη περίπτωση, ας πούμε, η οποία όμως αξίζει να ασχοληθούμε και φυσικά και στο αφρικάνικο ποδόσφαιρο, ας πούμε. Αλλά σε τοπική βάση θα το ήθελα να μπορούσε να γίνει σε τοπική βάση. Αν αυτό το βιβλίο το κάνει, θα το πάρω το διαβάσω. Να το διαβάσω. Ναι, επειδή εγώ αγαπώ το ποδόσφαιρο, πραγματικά αξίζει να ασχοληθώ με αυτό, όπως διάβασα και το άρθρο σου στο Χούμπα. Και επίσης έχω ένα άλλο κορυφαίο σκηνικό από το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο, ένας φίλος ο οποίος έπαιζε μπαλάρα, ας πούμε, φοβερός, αλλά είναι πάρα πολύ νευρικό άτομο. Και έφαγε κόκκινη, 2 κίτρινες από το διαιτητή, επειδή διαμαρτύρονταν στους συμπαίκτες του. Όχι στον υπάλληλο, στον διαιτητή. Έχει μείνει στην ιστορία. Δεν μου έδωσες πάσα, κανένα το χαρακτήρι στην Παναγία σου. Ο διαιτητής μετά τι έγινε, εντάξει. Στον πάνω του πήρα στην πρώτη, με προσπαθούσα να... Τεχνικά υπάρχει και αυτός ο διαιτητής που μπορεί να κάνει διάφορα, αλλά μετά το σκότεινε. Ναι, σωστό. Πέρα από το ποδόσφαιρο, είμαι τελείως άσχετος στην πολιτική. Πέρα από το ποδόσφαιρο και ίσως ξέρω εγώ κάποια αστέρια του στήλου που κάνει τη φιλοσοφία. Κοιτάξτε, καταλαβαίνουμε ότι το ποδόσφαιρο είναι ένα μαζικό άθλημα. Έχει απήχηση. Εκτός από το Βόρειο Αμερική. Άλλα αθλήματα που είναι διαδεδομένα στην Αμερική. Ή γενικά λέω παρούχες, γιατί θα μου πεις ούτε και το ποδόσφαιρο είναι διαδεδομένο, άλλο οι αλάνες, άλλο το... Εννοείς σε επίπεδο, πώς το λένε, συλλογικού αθλητισμού και όχι ατομικού, ας πούμε. Γιατί ατομικού π.χ. εντάξει, δηλαδή είναι κλασικά σε επίπεδο τουρνουά, στίβου, δρομής και λοιπά έχουν παράδοση. Σε επίπεδο στίβου, ας πούμε, και ατομικών αθλημάτων, δρομής, ας πούμε, και τέτοια έχουν παράδοση, ας πούμε, οι Αφρικανοί. Εντάξει, τώρα υπάρχει και ένα κομμάτι, ας πούμε, Αφρικανών, ας πούμε, σε σχέση, ας πούμε, με το μπάσκετ. Αλλά τώρα δεν είναι τόσο, εντάξει, είναι δηλαδή... Το μπάσκετ θέλει συγκεκριμένη λίγο τεχνική... Ναι, και είναι και τώρα με, εντάξει. Αλλά κατά τα άλλα, ας πούμε, δεν έχουν, από όσο ξέρω, ας πούμε, κάποιο άλλο έτσι άθλημα που να είναι, ας πούμε, τουλάχιστον διαδεδομένο, ξέρεις, όπως είναι, ας πούμε, το ποδόσφαιρο, όσο διαδεδομένο είναι τελευταία. Είναι πραγματικά, ας πούμε, το κρίκετ από τους στο Πακιστάν και στην Ινδία. Αλλά αλλού δεν έχει πιάσει. Αλλού νομίζω δεν έχει πιάσει ιδιαίτερα. Το κρίκετ. Ναι. Εντάξει, και οι Άγγλοι έχουν κρίκετ. Ναι, πέρα από το... Στη Μητρόπολη. Ναι, Μητρόπολη. Ενώ στις Αφρικές. Εννοείς στα... ναι, πέρα από το τέτοιο. Εδώ παίζουν κάθε Κυριακή κρίκετ. Στην Κατσικά. Μαζεύουν το Πακιστάν και παίζουν. Και στην Αθήνα σε διάφορα σημεία μαζεύονται. Μόνο και στην Κέρκυρα έχει παραδόσεις. Εντάξει, διάβαζα, νομίζω πρόσφατα και αυτό, και τώρα έχει να ενδιαφέρον σχέση με τον χουλιγκανισμό και τα λοιπά. Τώρα δεν θυμάμαι το όνομα. Ποια ήταν αυτή η μεγάλη τραγωδία του? Χίλσμπορο. 96 νεκροί, είμαι τελικός. Λίγο προβόθηκαν φόρες. Τώρα είδα... Ημερομηνία. Να το 89 νομίζω. 16 Απριλίου 89. Που διάβαζα, ας πούμε, ότι... Δικαιώθηκαν τα... Καταδικάστηκε το κράτος. Ενώ έχει νομίζω μια σημασία ότι ενώ ας πούμε ήταν το παράδειγμα ότι με βάση αυτό ξεκίνησε η καταστολή στο γήπεδο, ότι πρέπει να κάνουμε αυτό, το άλλο, από τους μπάτσους, ότι κάπως ξεκίνησαν όλο αυτό που ξέρουμε στην ουσία, σαν σύγχρονο ποδόσφαιρο στην Αγγλία με την Premier League και όλα αυτά, ξεκινάει κάπου από εκεί. Δηλαδή έπαιξε και ένα πολιτικό ρόλο, ας το πούμε έτσι. Και τελικά, ας πούμε, στην πραγματικότητα το story ήταν ότι η αστυνομία πρώτον, καλά πέρα ότι ήταν μια φοβερή κατασκοπάντηση όσων ήταν, ας πούμε, που σκοτώθηκαν, ότι είναι έβρισκε ρε παιδί μου, έχεις καταδικαστεί για κάτι, ας πούμε, να, είναι εγκληματίες, ξέρω εγώ. Τέλος πάντων, το πρόβλημα σε όλα αυτά ήταν βασικά κατασκευαστικό στο γήπεδο, νομίζω, έτσι δεν είναι? Η αστυνομία. Και η αστυνομία. Ήταν θέμα διαχείρισης, ας πούμε, από την αστυνομία. Πλήθος, ας πούμε, ναι. Καλά, η προσωπική μου γνώμη για το Χίλσμπορο είναι ότι το αφήσαν να γίνει, ας πούμε, για προσωπική μου. Για να το χρησιμοποιήσουν σαν... θυσία, ας πούμε, τόσων ανθρώπων, ας πούμε, για να μπορέσουν μετά άνετα να... Είχε αρχίσει ήδη, ας πούμε, και από το Χέιζελ και τα λοιπά. Ναι. Γίνεται και φάση στο Bradford, ας πούμε, που παίρνει φωτιά η ξύλινη εξέδρα και σκοτώνεται εκεί πέρα από ατύχημα, ας πούμε, γιατί ήταν ξύλινη η εξέδρα. Πέρασε κάποιος ένα τσιγάρο, ας πούμε, άρπαξε φωτιά λαμπάδια σε επιτόπου και δεν μπορούσαν να διαφύγουν, ας πούμε. Και γίνεται και αυτό
Και ουσιαστικά ας πούμε, και επίσημα τότε ας πούμε, και πιο αυστηρά ας πούμε, ξέρω, ξεκινάει μια σειρά μέτρων ριζικών ας πούμε, από καινούργια γήπεδα, ας πούμε, απαγορεύσεις ας πούμε, εισόδου στα γήπεδα για κάποιους, κάμερες, κλπ. Εισιτήρια, κάρτες μέλους, τέλος πάντων ένα συνολικό πράγμα που δεν ήταν όλα ας πούμε, αρνητικά κατά ανάγκη. Ναι. Απέθυνα να το κάνουμε middle class. Αλλά τελικά ας πούμε, το όλο του σκεπτικό ήταν ας πούμε, να αλλάξει τελείως τώρα η βάση του ποδοσφαίρου. Δηλαδή με αυτόν τον τρόπο ας πούμε, αποκλείσανε ας πούμε, ένα τεράστιο ποσοστό κόσμο ας πούμε, από το γήπεδο που ήταν η ζωή του. Ναι. Πάμε στο μπεσέα, που πληρώνει καλύτερα. Αλλά πάλι είναι ένας, τον είχα γνωρίσει κιόλας, πώς τον έκανα. Τον Βαλέριο Μάρκη, έχει διαβάσει καθόλου? Πώς το? Ένας ουλτρά που γράφει κιόλας, κοινωνιολόγος της Ρώμα. Πώς λέγεται? Βαλέριο Μάρκη, έφτανε πριν 2 χρόνια. Έχει γράψει ας πούμε βιβλία για το... Έχει γράψει πολλά, ναι. Το ντέρμπι του νεκρού παιδιού που είχε γίνει με το Ρώμα Λάτσιο που είχαν διακόψει. Ναι. Αυτός το έχει γράψει. Και λέει ότι όλα αυτές οι διαδικασίες να το κάνεις εμπόρευμα, ας πούμε, Κυριλέ, να το πουλήσεις ακριβά τηλεοπτικά δικαιώματα, κολλάνε πάντα στον παράγοντα άνθρωπος, ας πούμε, στο πλήθος, το οποίο μπορεί να σου φέρει πράγματα τα οποία όσο και αν τα έχεις, δεν μπορείς να τα προσχεδιάσεις 100%. Και έλεγε επίσης ότι δεν μπορούν, λέει, ποιο είναι το πρόβλημα, ότι, πώς το έλεγε ακριβώς, κάτσε να θυμηθώ, εάν μπορούσαν θα είχαν αποκλείσει και τον κόσμο. Δεν μπορούν να το κάνουν και έλεγε το παράδειγμα, δείτε ένα μάτς χωρίς φιλάθλους και ένα μάτς με φιλάθλους. Το μάτς χωρίς φιλάθλους τηλεοπτικά δεν μετράει μία, δεν πουλιέται ας πούμε. Οπότε προσπαθούν λίγο να τα παλατζάρουν ας πούμε. Ότι το θέλουμε και το φανατικό το φιλάθλο, γιατί... Τον θέλουμε, αλλά τον θέλουμε με ένα συγκεκριμένο τρόπο και ελεγχόμενο όσο γίνεται, αλλά να κάνει και το σαματά του. Βέβαια, γιατί αλλιώς τι θα... Αλλιώς δεν πουλάς. Αλλιώς δεν καταλαβαίνεις ότι έγινε και φάση, ρε παιδί μου, άμα δεν φωνάξει λίγο το... Ναι, γιατί είναι δεδομένο και τα λεφτά δεν τα βγάζουν ουσιαστικά τώρα αυτές οι μεγάλες ομάδες από τα εισιτήρια, ας πούμε. Ποια είναι τα έσοδα? Εντάξει, τα εισιτήρια είναι... Τίποτα. Για τα βασικά. Το ελάχιστο είναι τα τηλεοπτικά. Τηλεοπτικά, ας πούμε, ξέρω εγώ, και χορηγίες κτλ. Πάντως αυτό που είναι εκπληκτικό, ας πούμε, είναι που υπάρχει στην το 85 Hazel, Εντέφεν, Μπράτσφορντ, Χίλσμπορο. Αν δεις, πολύ κόσμο έχει πιάσει. Θεωρούν ότι η Θάτσερ καταπολέμησε τον χουλικανισμό. Ναι. Θεωρούν ότι, παρένθεση, δεν τυχαίο ότι τη δεκαετία του 80 η Αγγλία γνωρίζει άνθηση ο χουλικανισμός. Γιατί έχουμε τον φιλελευθερισμό της Θάτσερ. Δηλαδή έχουμε αυτό που ζούμε εμείς αυτό που ζούμε εμείς τώρα στη μορφή εσωτερικού αποπληθωρισμού, ας πούμε, ότι ραγδαία και άμεσα στρώματα προλεταριοποιούνται. Πεθαίνεις αύριο. Αυτό στην Αγγλία δεν έγινε ακόμα και έτσι όπως γίνεται στην Ελλάδα. Μπαμ, την επομένη ήσουν άνεργος. Κλείσαμε. Όχι η διαθεσιμότητα και ένα χρόνο. Ήσουν άνεργος, τέλειωσε. Επί Θάτσερ. Είχα βγάλει μάλιστα η προστάβια, έτσι είχα βγάλει ένα σχέδιο, φτιάξαν δημόσιο τομέα με 2.000 υπαλλήλους. Αρχικά τα σχεδία. Τώρα, σε αυτές τις συνθήκες που ο άλλος ξαφνικά είχε δουλειά, δεν είχε. Ανθρακόρυφος είχε, δεν είχε. Ο χουλιγανισμός γνώρισε άνθηση. Λογικό, γιατί το γήπεδο τι είναι? Είναι η αντανάκλαση μιας κοινωνίας εκμετάλλευσης. Ο Άγγλος δεν γίνεται χούλιγκαν ο άνθρωπος. Δεν είναι ο Άγγλος χούλιγκαν. Είναι η κοινωνία, η οικονομική δομή της κοινωνίας τον κάνει. Και φυσικά εκεί βολεύεται η εξουσία. Γίνει ο τρόπος στο να σκοτώνεσαι για τη Λίβερπουλ, τη Μάντσεστερ και όχι για ένα εθνικό σύστημα υγείας, λέω εγώ παράδειγμα. Πολύ περισσότερο πώς το μανιπιουλάρει. Δηλαδή έχει περάσει στον κόσμο ότι η Θάτσερ πολέμησε τον χουλιγανισμό. Δηλαδή η Θάτσερ που το γέννησε, στην ουσία δεν πολέμησε τίποτα. Μπορεί μια κοινωνία εκμετάλλευση να πολεμήσει τον χουλιγανισμό. Τον έβγαλε στα γήπεδα, αυτό έκανε. Δηλαδή, ας πούμε πάρουμε τη δικά μου ομάδα, τη δικιά μου λες που μου ανήκει. Αν και έχω μια μερική. Μάλιστα σε United. Ναι, είναι εκπληκτικό, πώς άλλαξε η σύνδεση της κερκίδας. Μόνο σημαίνει παντού. Η Liverpool δεν το έχει κάνει το ίδιο. Και το Team Manchester δεν είναι ανταγωνιστική. Η Liverpool έχει κρατήσει τη βάση της. Το COP παραμένει λαϊκό. Έτσι. Η Manchester το έχει αλλάξει άρδιν. Δηλαδή ανέβησε στο στήριο 3.000%, κάμερες, σικουριτάδες και η βάση οι οπαδών της Manchester είναι εκτός γηπέδου. Και δεν είναι τυχαίο ότι κάνουν επεισόδια είναι εκτός έδρας, όπου μπορούν να έχουν πρόσβαση στο προϊόν που τους στέλνει η ίδια ομάδα. Δηλαδή είναι εκπληκτικό ότι υπάρχουν οι λύθοι που σου λένε η Αγγλία και η Αγγλία και η Αγγλία, ας πούμε. Και μου τα λένε και εμένα, ας πούμε, και τρελαίνομαι. Κατάλαβες η Αγγλία. Δηλαδή ακρίνουν το εισιτήριο και πέταξε τη λαϊκή μάζα απ' έξω. Αυτό έκανε η Αγγλία. Τώρα στο. Δεν ξέρω, ναι, μάθατε. Νομίζω ότι πρέπει να γίνεται πρώτη φορά, ας πούμε, μετά από τόσα χρόνια που έχει αλλάξει όλη αυτή η ιστορία και με τις τιμές των εισιτηρίων και συνολικά αυτή η αναδιάρθρωση που έγινε στα αγγλικά γήπεδα, που κάνανε, ας πούμε, διαδήλωση οι οπαδοί της Arsenal. Δηλαδή, εγώ όσο χρόνια παρακολουθώ, πρώτη φορά βλέπω, ας πούμε, τώρα, ας πούμε, έτσι, η οπαδική διαδήλωση, ας πούμε, στην Αγγλία, με έτοιμα, ας πούμε, ξέρω εγώ, ας πούμε, να μειωθούν, ας πούμε, οι τιμές των εισιτηρίων. Που στην Arsenal, ας πούμε, ξέρω εγώ, ξεκινάνε, ας πούμε, από 75 λίρες το φθηνότερο εισιτήριο.
Δηλαδή και οι άλλοι ξέρω εγώ σε φάση ότι εντάξει, δηλαδή αγανακτήσανε ας πούμε ότι εντάξει, δηλαδή έλεγε πόσο πιο ψηλά ας πούμε, είπαμε ας πούμε να δίνουμε εντάξει okay. Και κάνανε ας πούμε μια διαδήλωση πριν από τον αγώνα ας πούμε στους κεντρικούς δρόμους εκεί πέρα στο Λονδίνο ας πούμε με έτοιμα ας πούμε τέρμα πια ας πούμε με τα εισιτήρια να μειωθούν ας πούμε ξέρω εγώ ή να γίνουν φθηνά ας πούμε διαρκείας κτλ. Μου έκανε εντύπωση ας πούμε γιατί γενικώς δεν νομίζω ότι το είχαν. Ήταν τελειωμένο αυτό. Δεν πρόκειται ποτέ να αντιδράσει κανείς στην Αγγλία. Ότι πλέον καθιερώθηκε. Τέλος, ας πούμε, ότι έζησε αυτή ας πούμε. Μήπως και η εικόνα που έχουμε εμείς δεν μας δείχνει την όλη αγγλική κοινωνία. Καλά, εντάξει, το Emirates και το Trafford δεν είναι η αντανάκλαση πραγματικής εκκλησίας. Ναι, δεν είναι. Μπορούμε να δούμε χαμηλότερες κατηγορίες, να δούμε πραγματικότερες καταστάσεις και πλησιέστερες προς την κοινωνία. Και πάλι όμως είναι δηλαδή, ενώ η Manchester είναι το πρότυπο, το πώς έγινε η εκκλησία, το γήπεδο, πανάκριβα εισιτήρια, ουσιαστικά είναι λες και πας στην όπερα, να πούμε, για να πληρώσει ένα σκασμό λεφτά. Και πάλι βγαίνει, άμα θυμάστε που βγαίνει ο Σμάιχελ, σε μια φάση τα έχει πάρει στο κρανίο, έχει χάσει και λέει δεν μπορεί, ξέρω εγώ, να γίνεται κάτι στο γήπεδο και ο παδί μας να τρώνε πατατάκια. Και ο Σμάιχελ την είχε κάνει. Πάντως είχα διαβάσει το οικονομικό μοντέλο, δηλαδή αυτό που λέμε τα εισιτήρια τελικά μάλλον δεν ισχύει ακριβώς. Δηλαδή είχα διαβάσει τα λίγο καλύτερά της στο Manchester, ότι τα έσοδα της ήταν χωρισμένα στα 3. Δηλαδή ήταν το 1 τρίτο ιδιωτικά δικαιώματα, 1 τρίτο εισιτήρια και φαντάζομαι και τέτοια έσοδα. Δηλαδή εννοώ και καταναλώνει ο άλλος και όλα αυτά. Και το 1 τρίτο ήταν φανέλες και αξεσουάρ και τα λοιπά. Αλλά ήταν ψιλομοιρασμένα στα ίσα. Ναι, αλλά είναι άλλη φάση. Αυτό που σου λέει πρώτα απ' όλα εκεί σου λέει το φτηνό 75. Και το άλλο ήταν λογικό να βγάζει κάποιος. Τα 3-4 είναι διαρκεία. Εκεί πέρα που είναι 10 ευρώ και 15 ας πούμε και 5 ευρώ δηλαδή τώρα. Και το εισιτήριο έπαιζε ας πούμε. Δηλαδή για να έχεις και το 1 τρίτο επίσης φανέλες. Δηλαδή φανταστείτε πόσες φανέλες πουλάει ο άλλος για να φτάσει τα εκατομμύρια των τηλεοπτικών δικαιωμάτων στα ίσα. Είναι και τουριστικό προϊόν. Είναι και τουριστικό προϊόν και εντάξει, κάναμε μέχρι και πώς το λένε, παιχνίδια στην Νοτιοανατολική Ασία, έτσι φάση ότι διαδίδουμε ας πούμε το κάλτα ας πούμε του Manchester United. Αλλά η τουριστική οδηγήστηκε για τη Βαρκελόνη, βάζουν το γήπεδο, ας πούμε. Το γήπεδο, ναι, κλασικό. Και τη Manchester νομίζω. Και πάνε όλοι και έχουν φύγει από εκεί με 100 ευρώ λιγότερο στο τσέπ. Ναι, γιατί παίρνεις τώρα την μπουλετάδα και την μπουλετάδα. Εγώ δεν είχα πάει, δεν είχα αγοράσει τίποτα, για να ξέρεις. Καλά, στο μισείο. Για πέρα την Αλάχλη, τι ξέρουν για την ομάδα. Πώς? Τι ξέρουν για την Αλάχλη. Η Αλάχλη είναι. Τα καλά φέτος. Δεν ξέραμε προβλήματα. Για την κοινωνική βάση των οπαδών της Αλάχλη. Η κοινωνική βάση της Αλάχλη, και όχι μόνο της Αλάχλη. Κοίτα τι γίνεται τώρα. Υποτίθεται ότι η Αλάχλη, ας πούμε, ξέρω εγώ, ήταν η αριστερό τέτοια, ας πούμε, κάπως. Και η Ζάμαλεκ ήταν, ας πούμε, η δεξιά. Αλλά στη φάση τώρα της εξέγερσης, οι οπαδοί της Ζάμαλεκ ήταν πιο. Τέλος πάντων. Ήταν ένα κλιπ παραπάνω, ας πούμε, είχαν ένα κλιπ παραπάνω πρωταγωνιστικό ρόλο από τους Αλάχλη. Εντάξει, ό,τι όχι, δεν το λέω. Το λέω στη φάση ότι δεν ξέρω τελικά κατά πόσο αυτό που έπαιζε παλιά σαν διαχωρισμός συνεχίστηκε με τα χρόνια. Πάντως και οι δύο, ας πούμε, σε αυτές τις ομάδες, τουλάχιστον ας πούμε, η βάση τους, ας πούμε, ξέρω εγώ, η οπαδική, ας πούμε, είναι αρκετά προοδευτική, ας το πούμε έτσι τώρα, προοδευτική και πέρα, ας πούμε. Αλλά νομίζω ότι αυτό που τους. Αυτή τι έγινε, ήταν νομίζω μια κλασική περίπτωση, ας πούμε, σε σχέση με αυτό που λέγαμε και πριν, ας πούμε, του πώς μπορεί ο άλλος μέσω του ποδοσφαίρου, ας πούμε, και της κερκίδας να αντιδράσει σε κάποια πράγματα που δεν μπορεί να τα κάνει σε άλλους χώρους. Τόσο εύκολα, ας πούμε, όσο μπορεί να τα κάνει στην κερκίδα. Και στην κερκίδα, γενικώς, σαν χώρος, ας πούμε, συνέβρεσης, έχει πολύ ιδιαίτερα χαρακτηριστικά, ας πούμε, σε σχέση με έναν οποιοδήποτε άλλο χώρο, ας πούμε, της κοινωνίας, ας πούμε. Δηλαδή, μπορεί ο καθένας να εκφραστεί, ας πούμε, με ό,τι τρόπο, ας πούμε, ξέρω εγώ, του κατέβει στο μυαλό, ας πούμε, χωρίς να τον πειράξει κανένας. Υπάρχει δηλαδή είναι κάτι σαν το παλιό καλό άσυλο, το δικό μας, ας πούμε. Και πραγματικά μπορεί να εκτονώνεται, μπορεί, ας πούμε, ξέρω, να βρίσει, μπορεί, ας πούμε, ξέρω, να ξεγυμνοθεί, μπορεί, ξέρω εγώ, να πιει ένα κιλό κοκαίνη, να πιει, ξέρω εγώ, 10 δέντρα χασίς, ας πούμε, να κάνει οτιδήποτε. Να αντιδράσει, ας πούμε, ξέρω, πολιτικά, ας πούμε, μέχρι να έχει έναν αντικαθεστωτικό λόγο, ας πούμε, που δηλαδή πηγαίνει πέρα από το ποδόσφαιρο
Και παρόλα αυτά, ας πούμε, η κοινότητα των οπαδών το προστατεύει όλο αυτό το πράγμα. Να αισθάνεται, ας πούμε, ότι μια ασφάλεια να μπορεί να το κάνει χωρίς κόστος. Αυτό δεν μπορέσει πολύ εύκολα να το κάνει, ας πούμε, σε έναν οποιοδήποτε άλλο δημόσιο χώρο. Έχει μια τέτοια ιδιαιτερότητα, ας πούμε. Βέβαια, εντάξει, δεν είναι πάντα θετικό, μπορεί να είναι και αρνητικό, ας πούμε. Από τα γήπεδα, ας πούμε, και τους οπαδούς έχουν ξεκινήσει μέχρι και πόλεμοι, ας πούμε. Δεν είναι δηλαδή ότι υπάρχει πάντα μια προοδευτική άβρα σε αυτό. Αλλά τουλάχιστον στην περίπτωση, ας πούμε, της Al-Ahly και της Ζάμαλα, και επειδή και πριν την εξέγερση, ας πούμε, είχαν και αυτό το αντιμπάτσικο έτσι κι αλλιώς που υπάρχει στα γήπεδα, και αυτό εκδηλωνόταν, ας πούμε, και σαν έπαιρνε μπάλα, ας πούμε, και γενικώς το καθεστώς. Το ότι είμαι εντάξει ενάντια στους μπάτσους που είναι ενάντια στον έλεγχο, ενάντια στην καταστολή, ας πούμε. Πάω στα γήπεδα, ας πούμε, ξέρω, με κάνουν, με ψάχνουν, με ρεζιλεύουν, με υποτιμάνε, ας πούμε. Και βγάζω, ας πούμε, έτσι, ένα αντιμπάτσικο, ας πούμε, λόγο που όταν έγινε και η φάση, ας πούμε, των κινητοποιήσεων, ας πούμε, βγήκε στο πολλαπλάσιο του, ας πούμε. Είναι ομάδες του Καΐρου και οι δύο. Ναι. Είναι το τέρμι του Καΐρου, δηλαδή. Ναι, από τα super derby, ας πούμε, γενικώς του πλανήτη, ας πούμε. Αύριο έχουμε derby. Αύριο έχουμε derby. Τώρα θα μας πούνε οι κυρίες. Αύριο έχουμε derby. Μεθαύριο Πανθρακικός είναι δύο κυρίες που παίζονται. Αυτό είναι το derby του Πανθρακικός, derby σωτηρίας. Ξέρετε, είναι κλασικό παράδειγμα του τέλος του Έλληνα, Ολυμπιακός Εθνικός. Αν ήταν στην Αγγλία θα ήταν derby, μισή-μισή. Στην Πειραιά δεν υπάρχει εθνικός. Όλοι θέλουν να είναι Ολυμπιακός για να παίρνουν τίτλους και να έχουν νίκη. Αυτή είναι η παιδεία. Το οποίο συμπαρασύρει ευρύτερα, ας πούμε. Γιατί το ΑΕΚ Απόλλωνας είναι εδώ. ΑΕΚ Απόλλωνας Σμύρνης. Απόλλωνας Σμύρνης λες. Στην Ριζούπολη. Ναι, είναι ένα θέμα, δεν βόλευε τόσο γι' αυτό. Έχει κυκλοφορήσει μια πολύ ωραία από αυτό που έλεγες πριν, εσύ που έλεγες για τη Γαλλία, ναι, πώς το είπαμε το χωριό. Κουκλές. Μια ωραία φωτογραφία, δεν ξέρω αν είχατε πετύχει, που είναι μια γιαγιά στα Γιαννιτσά, αναγέννηση Γιαννιτσών τώρα. Φασίστες όλοι. Είναι φασίστες όλοι, ας πούμε, ακόμα. Γιατί ελέγχεται, ας πούμε, ότι μπορεί να έχει καθαρίσει κάπως η φάση. Δεν ξέρω. Κάποιος μου είπε, δεν ξέρω κι εγώ. Και είναι τώρα, έχουν ένα πανί, ας πούμε, οι οπαδοί της αναγέννησης Γιαννιτσών, που είναι αυτό το κλασικό σκίτσο, ας πούμε, με τον τύπο που είναι κουκουλωμένος με τη σφεντόνα, που το χρησιμοποιούν και οι Ηρακλειδείς, ας πούμε. Και λέει, και μάλιστα γιατί μου κάνει εντύπωση, και το λένε και αυτόνομη θύρα 6, νομίζω είναι η θύρα τους, ας πούμε. Και έχουν αυτό το τύπο, αυτόνομη θύρα 6, αναγέννηση Γιαννιτσών. Και είναι το πανί στο κάγκελο, και δίπλα ακριβώς στο πανί είναι μια γιαγιά, η οποία πρέπει να είναι πάνω από 100 χρόνων. Δηλαδή δεν ξέρω, τσεμπέρι τώρα φάση όρθια και είναι στα κάγκελα έτσι, όχι βάλει ξέρεις ανάμεσα στα κάγκελα μούρια, ας πούμε, και βλέπει και δίπλα το πανό, γίνεται είναι φοβερή φωτογραφία. Τι γιαγιά. Και όρθια γύρω, το έκανε καθιστή εκεί πίσω στο πέταλ. Πες και για το επόμενο βιβλίο, αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον. Το επόμενο βιβλίο δεν έχει σχέση με το ποδόσφαιρο, ναι. Είναι για τις μορφές, τέλος πάντων, για την απίθαρχη νεολαία κατά την περίοδο της δικτατορίας στην Ελλάδα. Underground κουλτούρα, ας πούμε, και μουσικές, ας πούμε, υποκουλτούρες, ξέρω εγώ, νεανικές, έτσι, κουλτούρες του δρόμου κτλ. Και ουσιαστικά το έχει γράψει ένας καθηγητής ιστορίας, ας πούμε, που ήταν για κάποια χρόνια στην Κερκύρα και τώρα είναι στην Πάντιο. Και έχει βρει κάποια στοιχεία, ας πούμε, κάποια έγγραφα κτλ. Που προσπαθεί να αποδείξει ότι εκείνη την περίοδο, ας πούμε, ξέρω εγώ, αυτός ο κόσμος θεωρούταν από το καθεστώς πιο επικίνδυνος σε σχέση με τη διαχείρισή του από τις πολιτικές νεολαίες, ας πούμε. Ότι περισσότερο πρόβλημα δημιουργούσαν, ας πούμε, ξέρω εγώ, αυτοί, ας πούμε, με τη συμπεριφορά τους, ας πούμε, παιδί μου, και την απίθαρχη στάση τους απέναντι, ας πούμε, στο καθεστώς, παρά, ξέρω εγώ, οι πολιτικές νεολαίες που ήταν πιο εύκολα, ας πούμε, ελέγξιμες. Και με κάποια στοιχεία που είχε πει, ας πούμε, από εφημερίδες, κάποια ντοκουμέντα, κάποια από εκεί και από εδώ, ας πούμε, και με προσωπική εκτίμηση, ας πούμε, προσπαθώ να το αναδείξει, ας πούμε, σαν θέμα. Αυτό τώρα μπορεί και μέσα στις γιορτές, είναι στα τελειώματα, ας πούμε, μπορεί και αν το προλάβουμε να το βγάλουμε μέσα στις γιορτές. Και το επόμενο θα είναι The Outsider, που είναι The Outsider, ναι, που είναι η κοινωνική ιστορία του τερματοφύλακα. Του τερματοφύλακα. Ωραίος. Θα γράψεις τον πρόλογο στο βιβλίο. Πρόλογος για την ελληνική έκδοση, τάδε. Πρώην τερματοφύλακα. Έχει γράψει ένα φοβερό βιβλίο. Αυτός είναι ένας τύπος, ο Τζόναθαν Βίλσον, ένας δημοσιογράφος
Στην Ελλάδα έχει βγει άλλο ένα βιβλίο του, το Αντιστρέφοντας την πυραμίδα. Και έχει γράψει και ένα άλλο πολύ ωραίο βιβλίο που λέγεται Το ποδόσφαιρο πίσω από την κουρτίνα και είναι ουσιαστικά η ιστορία του ποδοσφαίρου στην Ανατολική Ευρώπη. Και αυτός τώρα ουσιαστικά έχει γράψει ένα βιβλίο για την ιδιαίτερη θέση του τερματοφύλακα σε σχέση με τις υπόλοιπες θέσεις μέσα στο παιχνίδι. Του από τι φάση έχει, πώς ξεκίνησε, ας πούμε, ποια είναι η ψυχολογία, ας πούμε, του τερματοφύλακα, ποιο είναι το κοινωνικό background, ας πούμε, της συγκεκριμένης θέσης κτλ. Και κατά πάσα πιθανότητα, ας πούμε, θα το μεταφράσουμε, ας πούμε, κάποια στιγμή. Θα το βγάλουμε, γιατί υπάρχει γενικώς μια ιδιαίτερη σχέση με τη θέση του τερματοφύλακα, ας πούμε. Είναι αγαπημένη θέση. Μπορεί να μου το εξηγήσει κάποιο. Τι, να σου πούμε. Είναι κόσμο που έχει δίκιο και με τη διαιτησία. Είχα ένα φίλο. Ότι γουστάρα είναι ανέβαινε τέτοιο κατηγορίες και από τα ερασιτεχνικά να μπορεί, είχε φτάσει μέχρι τρίτη εθνική. Του λέω, τι σ' αρέσει, ρε. Μου έλεγε ιστορίες πώς ξέρω εγώ είναι τα γήπεδα τα ερασιτεχνικά. Και να πηγαίνει πάνω κάτω τη γραμμή και να είναι πίσω όλο χλεμπώνες, ας πούμε. δεν υπήρχε τίποτα. Δεν φαινόταν. Και του λέω, σ' αρέσει αυτό το πράγμα. Δηλαδή, ναι, λέει, γουστάρω διαιτησία. Ναι, εντάξει. Είναι. Είχε βγει ένα πολύ ωραίο ταινιάκι, ας πούμε. Εντάξει, δεν είχε βγει εδώ πέρα στην Ελλάδα. Που είναι για αυτόν τον διαιτητή, δεν θυμάμαι τώρα το όνομά του, που είχε κάνει αυτό το τραγικό λάθος με το χέρι, ας πούμε, του Ανρί. Που είχε βάλει τον γκολ με το χέρι, ας πούμε, και δεν πέρασε η Ιρλανδία. Που είχε γίνει ολόκληρος χαμός, ας πούμε. Και τον είχαν κατακράξει, ήταν με τον διαγράψει, τελικά δεν διαγράφηκε. Και έχει φτιαχτεί ένα ταινιάκι γύρω στη μισή ώρα, 40 λεπτά, που είναι ουσιαστικά δείχνει, ας πούμε, πώς αυτός παίζει ο ίδιος, δηλαδή, ας πούμε, είναι σαν ντοκιμαντέρ, ας το πούμε. Και δείχνει πώς είχε αυτό το μικρόβιο να γίνει διαιτητής, πώς πρωτοξεκίνησε, πώς έφτασε, έγινε διεθνής διαιτητής, πώς βίωσε όλη αυτή τη φάση, ας πούμε, ψυχολογικά, το πέσιμο που του κάνανε από παντού, ας πούμε, ότι εντάξει, για το λάθος κτλ. Πώς το διαχειρίστηκε, πώς καταστράφηκε η προσωπική του ζωή, ας πούμε, από αυτό το πράγμα, και πώς, ας πούμε, βρήκε κάπως το κουράγιο και με τι τρόπο, ας πούμε, να το καταπολεμήσει και να μπορέσει, ας πούμε, να σταθεί πλέον ξανά στην κοινωνία με καθαρό μέτωπο. Ότι εντάξει, ξέρω εγώ, ρε μάγκες, οκ, ας πούμε. Αλλά είναι πολύ φάση γιατί ο τύπος τώρα δεν ξέρω να το κάνει η επίτηδεση. Ξέρω ότι έχει ένα πολύ ύφος πολύ θλιμμένο, ας πούμε, παιδί μου, ότι εντάξει, καταστράφηκα, ας πούμε, από τη μαλακία που έκανα και μου την πέφτει από παντού, αλλά εντάξει, ξέρω εγώ, δηλαδή έλεος, ας πούμε. Άμα ήταν αλλού. Ότι χώρισε με τη γυναίκα του, λέει ότι είναι τρομερή. Ναι, ότι δέχτηκε τρομερή ψυχολογική πίεση, ας πούμε, αποτέλεσμα, ας πούμε, δηλαδή να έχει αντίκτυπο, ας πούμε, στην προσωπική του ζωή, ας πούμε. Δηλαδή, πραγματικά το έβλεπα και μόνο που δεν έκλαιγα, ας πούμε. Σουηδός. Φοβερή περίπτωση. Σε άλλη χώρα θα τον έχουν φάει. Παραπώς, Βραζιλία. Αλήθεια με το αίμα του. Το είχε πει ο Άρης, καταδικάσει για ένα έγκλημα ποτέ δεν έκανε. Γιατί έφυγε το δεύτερο γκολ του Γκίτζε και έφυγε η Βραζιλία του Μουντιάλ. Και περιγράφει μάλιστα πώς ένιωσε όταν ήταν στο σούπερ μάρκετ και σταματάει μια γυναίκα και δείξει τον κονό της αυτό τον Μπαρμπόσα που με τον γκολ το 50. Το 50 δεν χάνει η Βραζιλία, ναι, το 50. Που χάνει το Μουντιάλ 1-2 η Βραζιλία μέσα στο μονομετάρ, ενώ και με ισοπαλία το έπαιρνε. Ήταν διαφορετικό το σύστημα τότε, είχε βαθμολογία. Και προηγείται να η Βραζιλία 1-1 και κάνει το 1-2 ο Γκίτσια στο 82. Και όντως υπάρχει λάθος στον Μπαρμπόσα. Κάνει έξυπνο, προϋπολογίζει τα σέντρα και στάζει στην κλειστή γωνία. Πέτυχε και δεν προλαβαίνει. Και το πιο άκουστο και καταδικάσει για ένα έγκλημα που ποτέ δεν έκανε. Και πέθανε με αυτή την ρετσινιά. Είναι τραγικό αν το σκεφτείς. Για μένα είναι τριτοκοσμικό. Για μένα είναι τριτοκοσμικό. Δηλαδή το να καταδικάζει έναν άνθρωπο για ένα γκολ, ας πούμε, εντάξει, τέλειος. Αλλά οι Βραζιλιάνοι το κάνανε. Όχι οι Βραζιλιάνοι γενικά σαν έθνη, αλλά αν διαβάσεις αντιδράσεις ανθρώπων εκείνη την περίοδο, θα είχε αυτοκτονίες. Δηλαδή επιδόσαν το άλλο διάστημα στο κάτω να αυτοκτονίζει, το δεν πήρε η Βραζιλία το Μουντιάλ, έχουν καταγραφεί αυτοκτονίες. Για μένα είναι τριτοκοσμικό. Δεν είχαν φάει εδώ ένα τύπο, ένα κολομβιανό. Αυτή είναι άλλη περίπτωση. Και λένε ότι έμπαιναν κόκκες μέσα και ιστορίες και ντύλες και αυτά. Δεν ξέρω τώρα ποιο ήταν το background, αλλά τον είχαν φάει γιατί ήταν υπεύθυνος για τον γκολ, κάτι τέτοιο νομίζω. Έβαλε αυτό τον γκολ και έχασε η Κολομβία και πήγαν όλα τα λεφτά άπατα της μάφιας. Τότε άξιζε, εντάξει. Τότε λογικό. Είναι ιερό αυτό. Αυτό δεν είναι παράλογο, αλλά να σου πω κάτι τέτοιο περίπτωση και ο Τζόρνταν. Το είχε γράψει μάλιστα σε New York Times, εφημερίδα του κατεστημένου. Έξω απ' έξω για τη φάση με τον Τζόρνταν που νίκησαν τους Knicks 3-4 και έχασε η μάφια τεράστια λεφτά. 2 μήνες μετά σκοτώνουν τον πατέρα του και πάει και παίζει baseball, αν θυμάσαι, για 2 χρόνια. Και ξαναγύρισε και πήρε τίτλους. Δείχνει ότι δεν ήταν σε θέση να φύγει, ήταν ακμεότατος.
Και αφήνει σαφέστερο υπονοούμενο ότι η Μάφη είχε βάλει όλα τα λεφτά τη στους Knicks πρωταθλητές της Ανατολής. Με τι ασχολούμαι. Γυρίζει το σε χρήματη οικονομία, το ποδόσφαιρο, η μπάσκετ, ο αθλητισμός δεν είναι ουδέτερο. Είναι μέρος του συστήματος. Σαφώς. Εκεί δεν είσαι μια μονάδα που παίζει ένα ωραίο μπάσκετ. Είσαι μια οικονομική μονάδα που παράγει κέρδος. Αύριο και με γάμισες, θα σε γαμίσω. Και έτσι πάει. Στην οικονομία τουλάχιστον είναι, δηλαδή, μου φαίνεται είναι πιο λογικό να σκοτώνεις κάποιον επειδή κάνεις λεφτά παρά να σκοτώνεις κάποιον επειδή έβαλε αυτόν τον γκολ. Ναι, αλλά και χάνεις λεφτά εξαιτίας αυτού. Ναι, άλλο λέω. Απλά θέλω να πω, παιδί μου, ότι δεν είναι ποδοσφαιρικό το ζήτημα. Όχι, βέβαια, είναι οικονομικό. Έχει σημασία αυτό. Ναι, στη μία επίπτωση είναι ποδοσφαιρικό όμως. Σε ποια? Στο ότι ο άλλος, ξέρω εγώ, για όλη τη ζωή φέρνει βαρέως, ξέρω εγώ, το πρωτοπλήμα θα κάνει το λάπ και τέλος, εγώ... Όχι, εντάξει, εκεί είναι όντως που για τον Μπαρμπόσα, ναι. Εντάξει, επειδή δεν είναι για... Είναι καθαρά ποδοσφαιρικό. Είναι δηλαδή καθαρά, το πάθος, που μπορεί να βγάζει, αυτό το άθλημα. Στην άλλη περίπτωση, εντάξει, είναι οικονομικά τα λαπέρια, τώρα εδώ πέρα καταστράφηκα, τελείως, έτσι. Θα σε καταστρέψω κι εγώ, γιατί έτσι πάει, έτσι παίζει την πιάτσα, Ας πούμε, η μπάλα στην Ελλάδα, παιδί μου, ήταν διαδεδομένη γενικά, ξέρω εγώ, από ποιο σημείο και μετά, ή ξέρω εγώ, κάτι πιο συγκεκριμένα. Εντάξει, εδώ στην Ελλάδα, σε βαθμό το πολύ ποδόσφαιρο έχει ταυτιστεί με τη Χούντα. Και μετά, ας πούμε, το πολύ ποδόσφαιρο ταυτίστηκε τέλος πάντων με την επόμενη, με το 2004 και όλα αυτά. Την επόμενη Χούντα. Ναι, εντάξει. Απάντησε με την αλλά δεν ξέρω, δηλαδή, ας πούμε. Όχι, και πριν και Χούντα έπαιζε, ας πούμε. Ναι, δηλαδή, ξέρω εγώ, επειδή έδινε το καθεστώς, ας πούμε, έδινε μια έμφαση σε αυτό, ας πούμε, έτσι, και γενικά λίγο στον αθλητισμό. Και μετά τη Χούντα, ας πούμε, ξέρω εγώ, μεταπολίτευση, μια χαρά. Δεν έπαιξε κάποιο ιδιαίτερο ρόλο, ας πούμε, στο να διαδοθεί το ποδόσφαιρο αυτό. Καλά, κάθε Χούντα γενικώς με τον αθλητισμό τον χρησιμοποιεί, ας πούμε, για να έτσι το προσφύγμα στην Ελλάδα και σε άλλες ανατορίες, ας πούμε. Είναι κάτι σύνηθες. Σπάνια είναι. Γιατί βγάζει, ας πούμε, και αυτή τη φάση, ας πούμε, ξέρω εγώ, το εθνικό καμάρι, ας πούμε, και οπότε το συγκοντάρει με έναν τρόπο. Δηλαδή, μπορεί, ας πούμε, ότι στην περίοδο της Χούντας, να ήταν κάπως πιο ένα κλικ παραπάνω. Αλλά δεν έχει καθοριστικό ρόλο. Αλλά όχι ότι ήταν, ας πούμε, κάτι. Άρα, κλείνουμε.